Βέβαια, έχουμε φτάσει και σε ένα σημείο το οποίο είναι μια κρίσιμη καμπή και αυτή την κρίσιμη καμπή θέλω ακριβώς να σας εξηγήσω. Οι συνάδελφοί σας που, εν πάση περιπτώσει, έχουν πάρει επάνω τους ένα μεγάλο κομμάτι αυτής της δουλειάς, σας ενημερώνουν για ό,τι τρέχει, διότι σε αυτούς υπάρχει άμεση ενημέρωση, εμείς βρισκόμαστε λίγο πιο αραιά, όπως είναι φυσικό άλλωστε. Όπως ξέρετε, έχει αρχίσει μια διαδικασία διαπραγματεύσεων, συζητήσεων. Σε αυτές τις συζητήσεις βρίσκομαι εγώ με τον δικηγόρο της εταιρείας. Οι δυο μας μέχρι τώρα. Πιθανόν να χρειαστεί να συμμετάσχουν και άλλοι στην πορεία, αλλά μέχρι στιγμής βρισκόμαστε οι δυο μας. Έχω συναντηθεί μαζί του 3 φορές στην Αθήνα και 1 φορά εδώ, όταν ήρθε ο συνάδελφος για να επισκεφτούμε τη Διευθύντρια του ΙΚΑ Νέας Ιωνίας και για να συζητήσουμε. Σε μία από τις επισκέψεις μου στην Αθήνα είδαμε τον διοικητή του ΙΚΑ, τον κύριο Σπυρόπουλο, διότι εκτός από τη διαπραγμάτευση για τη μεταξύ μας διαφορά, τρέχει και το θέμα των οφειλών του ΙΚΑ, των οφειλών της εταιρείας προς το ΙΚΑ. Εκεί βεβαίως η εταιρεία, η οποία θέλει να κάνει μια συνολική ρύθμιση, ενδιαφέρεται να δει μέχρι πού μπορεί να φτάσει ο οφειλή της και τι μπορεί εκεί να διακανονίσει με το ΙΚΑ σε περίπτωση που εμείς φτάσουμε σε κάποιο συμβιβασμό. Το πιο συγκεκριμένο ερώτημα, για να τελειώνω με το κεφάλαιο του ΙΚΑ και να πάω μετά στις οφειλές της εταιρείας προς εμάς, είναι εάν το ΙΚΑ θα υπολογίσει τις οφειλόμενες ασφαλιστικές εισφορές με βάση τα ποσά που μας έχουν επιδικάσει τα δικαστήρια ως τώρα ή με βάση το ποσό του συμβιβασμού στο οποίο θα καταλήξουμε. Συμβιβασμός, το λέει και η λέξη, είναι μια συμφωνία όπου υπάρχουν αμοιβαίες υποχωρήσεις. Δηλαδή, αν μας επιδικάζει, ξέρω εγώ, 10 το δικαστήριο, σε ένα συμβιβασμό λογικό είναι να φτάσουμε παρακάτω, να φτάσουμε στο 9 και ούτω καθεξής, και αντιστοίχως βέβαια υποχωρήσεις πρέπει να κάνει και η εταιρεία. Το ΙΚΑ απάντησε λίγο φλού, απάντησε εγγράφος στο ερώτημα αυτό, το οποίο υπέβαλε η Διευθύντρια του ΙΚΑ της Νέας Ιωνίας, η οποία γενικά είναι πολύ φιλική και θα σας εξηγήσω τώρα αμέσως μετά γιατί χρειαζόμαστε και εμείς τη συνεργασία του ΙΚΑ για το δικό μας θέμα, για τις ασφαλιστικές εισφορές και τους συνταξιοδοτικούς λογαριασμούς μας στο ΙΚΑ. Η απάντηση του ΙΚΑ ήταν εντάξει, εμείς κατά βάση υπολογίζουμε τα ποσά που δίνει το δικαστήριο. Ωστόσο, εάν εσείς καταλήξετε σε ένα συμβιβασμό, θα δούμε το ποσό του συμβιβασμού και θα πράξουμε αναλόγως. Άφησε δηλαδή ανοιχτό το ενδεχόμενο το ΙΚΑ για της κορυφής του να προσαρμόσει και αυτό τις ασφαλιστικές εισφορές με βάση τα ποσά στα οποία θα καταλήξουμε με την εταιρεία. Εάν και εφόσον καταλήξουμε, εννοείται. Επίσης, η εταιρεία ενδιαφέρεται να κάνει ένα διακανονισμό της οφειλής της προς το ΙΚΑ, διότι υπάρχει ένα πρόγραμμα διακανονισμού και αυτό επίσης έχει κάποια σημασία, διότι η οικονομική κατάσταση της ελληνικής εταιρείας, της ελληνικής θυγατρικής, είναι δεδομένη, το ενεργητικό της, οι λογαριασμοί της, οι απαιτήσεις της δεν μπορούν να καλύψουν το σύνολο των οφειλών, οπότε ενδιαφέρεται να δει τι θα κάνει και με το ΙΚΑ και τι θα κάνει και με εμάς. Εμείς συμμετέχουμε σε αυτή την ιστορία των συζητήσεων με το ΙΚΑ, όχι γιατί θέλουμε να εξαρτήσουμε το ύψος των δικών μας απαιτήσεων από την έκβαση της συμφωνίας που θα κάνει με το ΙΚΑ η εταιρεία. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει καθόλου, και το έχω πει πολλές φορές, με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο, δεν μας ενδιαφέρει να μας λέει η εταιρεία ότι αν εξοικονομήσω χρήματα από το ΙΚΑ θα μπορέσω αυτά τα χρήματα να τα δώσω σε εσάς, διότι κάτι τέτοιο άφησε στην αρχή να διαφανεί. Εγώ απάντησα στην εταιρεία, εμείς ερχόμαστε μαζί σας στο ΙΚΑ, να δούμε τι θα γίνει με αυτή την οφειλή και για να διασφαλίσουμε τα δικά μας συμφέροντα. Διότι εμείς, εάν κάνουμε ένα συμβιβασμό μαζί σας και περιορίσουμε τις απαιτήσεις μας, αυτό δεν σημαίνει ότι αυτός ο συμβιβασμός θα γίνει σε βάρος του κοινωνικοασφαλιστικού λογαριασμού του καθενός.
Αν δηλαδή ο Καζάκος χρειάζεται άλλες 3.000 ημερομίσθια για να αλλάξει κλάση, για να ανεβάσει το ποσό της σύνταξής του, ο Καζάκος αυτό θα το διασφαλίσει σε οποιοδήποτε συμβιβασμό. Γι' αυτό ακριβώς το θέμα, ακριβώς για να διαφυλάξουμε τα συνταξιοδοτικά δικαιώματα, γιατί ορισμένοι από εσάς ή πολλοί από εσάς, όταν πληρωθούν αυτές οι ασφαλιστικές εισφορές, θα αλλάξουν κατηγορία, θα αυξήσουν το δικαίωμά τους. Κάποιοι άλλοι δεν θα έχουν όφελος. Εδώ είναι που χρειαζόμαστε και τη συνεργασία του ΙΚΑ για το δικό μας το θέμα, και έχω μιλήσει με την κυρία Σίτα, τη διευθύντρια του ΙΚΑ της Νέας Ιωνίας, η οποία είναι μια πολύ ικανή υπάλληλος και πρόθυμη να συνεργαστεί και να βοηθήσει στο θέμα αυτό, γιατί χρειάζεται ένας ολόκληρος αναλυτικός λογαριασμός που χωρίς τη συνεργασία του ΙΚΑ εμείς δεν μπορούμε να τον κάνουμε. Δηλαδή, με λίγα λόγια, εάν καταλήξουμε σε κάποιο συμβιβασμό με την εταιρεία, τότε θα πρέπει να διασφαλίσουμε ότι εκείνοι που χρειάζονται κάποια ημερομίσθια ασφαλιστικά για να αλλάξουν κατηγορία, να ανέβουν κλάση, να βελτιώσουν τη συνταξιοδοτική τους θέση, αυτοί θα τα πάρουν οπωσδήποτε. Οι άλλοι που δεν θα αλλάξουν ακόμη και με την πληρωμή ημερών ασφάλισης, με την πίστοση ημερών ασφάλισης, εκεί μπορούμε να κάνουμε μία συζήτηση και να κάνουμε ένα συμβιβασμό. Αυτή είναι η όλη ιστορία για το ΙΚΑ. Των σχέσεων ΙΚΑ, εταιρείας και ημών. Το άλλο θέμα βέβαια, το μεγάλο που μας καίει, είναι οι πληρωμές. Νομίζω ότι έχουμε συμπληρώσει περίπου 2 μήνες που συζητάμε με τον συνάδελφο. Η εταιρεία έχει αρχίσει με ένα άσχημο τρόπο αυτή τη διαπραγμάτευση, ξεκινώντας από πολύ χαμηλά. Δεν θα σας πω, ίσως το ξέρετε, αλλά δεν χρειάζεται να το επαναλάβω. Ξεκίνησε από πολύ χαμηλά. Ξεκίνησε δηλαδή μια διαπραγματευτική τακτική μπακάλι. Η δική μου απάντηση ήταν ότι όσο δεν κάνετε μια σοβαρή πρόταση για συμβιβασμό, δεν πρόκειται να ακούσετε από εμάς καμία αντιπρόταση. Στην τελική πρόταση που έκανε, και επειδή άφησε να διαφανεί ότι και αυτή θα τη βελτιώσει, ζήτησε οπωσδήποτε να κάνουμε κι εμείς μια αντιπρόταση. Η αντιπρόταση δική μας, η πρώτη και η τελευταία μέχρι στιγμής, είναι εμείς κατεβαίνουμε στο 90% του συνόλου των απαιτήσεων. Δηλαδή, μισθή υπερημερίας, κεφάλαιο συντόκι. Όλα αυτά. Και ό,τι έχουμε να παίρνουμε. Στο ό,τι έχουμε να παίρνουμε, πρέπει να σας πω ότι υπάρχει και η ιστορία των νέων αποζημιώσεων απόλυσης, για τις οποίες αποζημιώσεις απόλυσης θα καταθέσουμε την αγωγή, θα αξιοποιήσουμε λίγο το διάστημα των διακοπών για να ετοιμάσουμε την αγωγή αυτή, για την οποία οι λογαριασμοί έχουν ήδη γίνει. Έχουμε ήδη επιδώσει εδώ και πολύ καιρό και την εξώδικη μας, με την οποία γνωστοποιούμε στην εταιρεία ότι θεωρούμε την όλη συμπεριφορά της μονομερή βλαπτική μεταβολή και επιλέγουμε να διεκδικήσουμε αποζημιώσεις απόλυσης που θα υπολογιστούν σε τωρινούς χρόνους, με συνυπολογισμό όλου του χρονικού διαστήματος που έχει διέρευση μέχρι σήμερα, οπότε θα προσθεθούν και αυτά. Η εταιρεία, πρέπει να σας πω, ότι σε όλο αυτό το διάστημα παίζει το χαρτί της πτώχευσης. Αυτό το ξέραμε. Το έχει κάνει εδώ και καιρό. Πριν μπούμε σε οποιαδήποτε συζήτηση μαζί της, ξέρετε ότι υπήρχε μια ολόκληρη σπερμολογία ότι θα πτωχεύσουμε, θα κάνουμε, θα ράνουμε, θα πάρετε στο λαιμό σας και τις 35 οικογένειες, γιατί αν κλείσουμε θα απολυθούν και οι 35 που απασχολούμε ακόμη κτλ. Εγώ δεν μπήκα σε αυτή την ιστορία καθόλου. Δηλαδή, θεωρώ ότι αυτό δεν μας αγγίζει καθόλου. Της δήλωσα αντιθέτως και έστειλα και σχετική επιστολή γι' αυτό, ότι εμάς δεν μας ενδιαφέρει αν το ενεργητικό της εταιρείας είναι σήμερα 15 εκατομμύρια ή 20 εκατομμύρια. Η εταιρεία όλα αυτά τα χρόνια, δεκαετίες τώρα, έστελνε τα κέρδη της στη μητρική. Η μητρική έχει ευθύνη, η μητρική έχει αποφασίσει το κλείσιμο του εργοστασίου στη Θεσσαλονίκη, η Εργατική παίρνει όλες τις σημαντικές αποφάσεις. Εάν εσείς πτωχεύσετε, εμείς θα πάμε στις ΗΠΑ και θα ζητήσουμε να καταδικαστεί η εταιρεία, η μητρική, να πληρώσει όλα αυτά τα ποσά. Αυτό το μήνυμα πήγε στη μητρική. Παρ' όλα αυτά, 2 μήνες τώρα, η μόνιμη αποδός σε κάθε συζήτηση που κάνουμε με τον συνάδελφο είναι αυτό. Το άλλο γραφείο, το άλλο δικηγορικό γραφείο που ειδικεύεται στις πτωχεύσεις, έχει έτοιμη μία αίτηση υπαγωγής στο άρθρο 99 του πτωχευτικού κώδικα και μετά, επειδή και αυτή η διαδικασία θα αποτύχει, επειδή εσείς δεν θα συνενέσετε σε κούρεμα των οφειλών της εταιρείας προς εσάς, θα προχωρήσουμε στην υποβολή αίτησης πτώχευσης. Μία θερμή παράκληση, κλείστε τα τηλέφωνά σας. Είναι πολύ ενοχλητικό, παιδιά.
Κλείστε τα. Μπορούμε μισή ώρα να αντέξουμε χωρίς τηλέφωνο. Κλείστε τα. Ή βάλτε τα στο θόρυβο. Θεωρούσα από παλιά και εξακολουθώ να θεωρώ ότι το χαρτί της πτώχευσης είναι μπλόφα. Θεωρώ ότι αυτό είναι το πιθανότερο. Και έχω και κάποιες ενδείξεις πιο πρόσφατες που μου δείχνουν ότι όντως είναι μπλόφα. Αλλά θέλω να σας πω κάτι που το έχω πει και παλιότερα, θέλω να το επαναλάβω. Σε τέτοιες σοβαρές ιστορίες, είμαστε 16 χρόνια τώρα, έχουμε γεράσει κατά 16 χρόνια όλοι μας, έχουμε κουραστεί, έχουμε πολεμήσει πάρα πολύ, σε αυτές τις μεγάλες υποθέσεις δεν παίζουμε πόκα, δεν παίζουμε χαρτιά. Είμαστε υποχρεωμένοι να συνυπολογίσουμε στην απόφασή μας και το σενάριο της πτώχευσης. Δηλαδή, μπορεί να θεωρώ ότι μάλλον είναι μπλόφα, αλλά δεν επιτρέπεται όταν σας κάνω μια πρόταση ή όταν λέτε εσείς τη γνώμη σας ή θέλετε να πάρετε μια απόφαση, δεν μπορούμε να αποκλείσουμε την περίπτωση της πτώχευσης. Εάν δηλαδή, στο σενάριο της πτώχευσης πάντα, εμείς βγάλουμε διαταγές πληρωμής και προσπαθήσουμε να κάνουμε εκτέλεση, αφού και η εταιρεία ασκήσει τα δικά της ένδικα βοηθήματα κατά των διαταγών πληρωμής, πιθανόν εκεί να βρούμε σε τείχο, διότι φαίνεται ότι το ενεργητικό της εταιρείας είναι γύρω στα 15 εκατομμύρια, κατά τα λεγόμενά τους. Εγώ δεν ήμουν σε θέση και δεν είμαι σε θέση να το ελέγξω ακόμη, και φαίνεται ότι πρόκειται κυρίως για απαιτήσεις. Η εταιρεία επίσης λέει ότι αυτή τη στιγμή στο λογαριασμό της υπάρχουν μόνο 500.000 ευρώ. Η απάντησή μου είναι πάντοτε: κόψτε το λαιμό σας, δανειστείτε από τη μητρική ή πάρτε από τη μητρική. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει καθόλου, ούτε προσβλέπουμε στην περιουσία της θυγατρικής. Αν δεν έχετε να μας πληρώσετε εσείς, θα πιάσουμε τη μητρική. Νομίζω ότι μετά από όλα αυτά, παρά το γεγονός ότι η εταιρεία δια του πληροεξουσίου δικηγόρου, ακόμη και πριν από μισή ώρα που τηλεφωνηθήκαμε, με διαβεβαίωνε ότι τα 6,5 εκατομμύρια μεικτά που πρότεινε την τελευταία φορά δεν είναι η τελική της πρόταση, και αυτό γιατί πληροφορήθηκαν την επιστολή που έχει στείλει η διοίκηση, που έχει δημοσιοποιήσει η διοίκηση. Μάλιστα, το συνάδελφο του τηλεφώνησε και ένας δημοσιογράφος από το Newsweek, έτσι δεν είναι? Εκεί πήγε αυτή η ιστορία της επιστολής. Με διαβεβαίωσε λοιπόν και πριν από μισή ώρα, ο συνάδελφος είναι στο Μόναχο, σας το λέω, αλλά εν πάση περιπτώσει είμαστε σε καθημερινή τηλεφωνική επαφή και όποτε χρειαστεί έρχεται και βρισκόμαστε. Και διαβεβαίωσε λοιπόν ότι αυτή δεν είναι φυσικά η τελική πρόταση, ότι θα κάνει καλύτερη πρόταση. Του επανέλαβα ότι μέχρι στιγμής δεν μας έχει δώσει κανένα δείγμα σοβαρής διαπραγμάτευσης. Γιατί σοβαρή διαπραγμάτευση δεν είναι να το λες με τα λόγια ότι κάνω σοβαρή συζήτηση. Σοβαρή διαπραγμάτευση είναι να κάνει μια σοβαρή πρόταση. Νομίζω μετά από όλα αυτά, για να καταλήξω να σας πω ποια είναι η δική μου σκέψη για το τι κάνουμε από εδώ και πέρα, ότι καλώς εμείς πρέπει να αρχίσουμε μια διαδικασία υποβολής αιτήσεων για διαταγές πληρωμής. Η προεργασία έχει ήδη γίνει από τους συναδέλφους σας εδώ. Επομένως, θα αξιοποιήσουμε πάλι και το διάστημα των δικαστικών διακοπών για να ετοιμάσουμε τα δικόγραφα. Ούτε αυτή η διαδικασία μπορεί να είναι απλή, σχεδόν γραφειοκρατική διαδικασία, η έκδοση διαταγών πληρωμής μετά από την αμετάκλητη απόφαση που έχουμε για το πρώτο επτάμηνο και ανάλογα ισχύουν και για τη δεύτερη περίοδο, αλλά εν πάση περιπτώσει νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε αυτή τη διαδικασία. Ωστόσο, ξεκινώντας αυτή τη διαδικασία που θα πάρει λίγο χρόνο, δεν μπορώ να σας πω ακόμη πόσο, αλλά μην φανταστείτε, πρέπει να ετοιμαστούν οι αιτήσεις για την έκδοση διαταγών πληρωμής, να γίνουν οι υπολογισμοί για τον καθένα χωριστά, να συγκεντρωθούν τα χρήματα που είναι απαραίτητα για τα δικαστικά έσημα που πρέπει να πληρωθούν στο δημόσιο. Καταθέτουμε τις αιτήσεις. Συνήθως, όταν πάει κανείς στο δικαστήριο και καταθέτει μια αίτηση για έκδοση διαταγής πληρωμής με βάση, για παράδειγμα, μια επιταγή ακάλυπτη, η διαταγή πληρωμής βγαίνει σε 2-3 μέρες. Στη δική μας θα κάνει περισσότερο, όπως αντιλαμβάνεστε, γιατί είναι πιο σαφή. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν θέλει πολύ χρόνο για να βγουν διαταγές πληρωμής. Απλώς μετά τις διαταγές πληρωμής, προφανώς η εταιρεία θα ζητήσει με ασφαλιστικά μέτρα αναστολή
Δεν ξέρω αν θα το πετύχει, μάλλον δεν θα το πετύχει, αλλά θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε και τέτοια εμπόδια από πλευράς εταιρείας. Εμείς λοιπόν ξεκινάμε αυτή τη διαδικασία. Νομίζω ότι τώρα πια έχουμε κάθε δικαίωμα να προχωρήσουμε, διότι δεν έχουμε κανένα σοβαρό δείγμα από την εταιρεία ότι θέλει να καταλήξει κάπου. Και σοβαρό δείγμα θεωρώ μια σοβαρή πρόταση. Τέτοια σοβαρή πρόταση δεν έχουμε ως τώρα. Τα 6,5 εκατομμύρια που πρότεινε μεικτά ως τώρα για όλους μας, για όλη την περίοδο, δεν είναι σοβαρή πρόταση. Επομένως, εμείς προτείνω να ξεκινήσουμε αυτή τη διαδικασία έκδοσης διαταγών πληρωμής, εάν όμως στην πορεία αυτή, μέχρι ότου βγουν οι εταιρείες πληρωμής, έρθει μια άλλη πρόταση και εικάζω ότι η εταιρεία θα φέρει μια πρόταση καλύτερη, δεν ξέρω πόσο καλύτερη. Και δεν ξέρω αν αυτή η καινούργια πρόταση της εταιρείας θα μπορέσει όντως να αποτελέσει βάση για μια σοβαρή συζήτηση. Αλλά θα δούμε. Εμείς δεν πρόκειται να περιμένουμε καμία καινούργια πρόταση της εταιρείας. Εμείς θα προχωρήσουμε τη δουλειά μας. Εμείς θα προχωρήσουμε τη διαδικασία για έκδοση διαταγών πληρωμής και αν στην πορεία αυτή έρθει η εταιρεία, θα ακούσουμε την πρότασή της και θα πράξουμε αναλόγως. Νομίζω αυτά είναι όλα όσα είχα να σας πω. Σε αυτό το μεσοδιάστημα σας είπα θα ετοιμάσουμε και τις αγωγές και τις αποζημιώσεις απόλυσης. Έχουμε ενεργοποιήσει την τρίτη αγωγή, η οποία βεβαίως τρίτη αγωγή μας όταν θα συζητηθεί για μισθούς περιμερίας εννοώ θα έχει να αντιμετωπίσει κάποια θέματα, αλλά δεν είναι της ώρας αυτό. Εμείς πάντως θα ασκήσουμε όλα τα δικαιώματά μας και το δικαίωμα για λήψη καινούργιας αποζημίωσης απόλυσης, μια που η παλιά αναλώθηκε με τους συμψηφισμούς που έκανε η εταιρεία με τις πρώτες αποζημιώσεις απόλυσης που έκανε. Θυμάστε, πρότεινε σε συμψηφισμό τις αποζημιώσεις που πλήρωσε με τους μισθούς περιμερίας που μας εκδικάστηκαν. Αυτά είναι όλα. Γεια σας. Καταρχάς είναι ένα διαδικαστικό θέμα, επειδή ουσιαστικά Διοικητικό Συμβούλιο και Σωματείο δεν υπάρχει, δεν υφίσταται νομικά. Αποφασίσαμε να υπάρχει μια ομάδα η οποία θα είναι ενδιάμεσα στον δικηγόρο μας και στις γενικές συνελεύσεις. Προτείναμε και αποφασίσαμε να είναι τα πρώην μέλη της διοίκησης του Σωματείου συν 3 άτομα, δηλαδή εγώ, ο Στάνκος ο Κωνσταντίνος, ο Τεπισής ο Θανάσης, ο Τζιβάνης ο Νίκος, ο Τελεπής ο Δημήτρης, ο Λαταρής ο Θωμάς, ο Γουρλωμάτης ο Μιχάλης, ο Προδρομίδης ο Σπύρος και ο Αποστόλος ο Νίκος. Τυπικά πρέπει να πάρει μια απόφαση από τη Γενική Συνέλευση ότι όντως αναγνωρίζεται ότι εμείς θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Παρακαλώ να ψηφίσουμε ότι εμείς θα αντιπροσωπεύσουμε ή θα είμαστε ενδιάμεση του δικηγόρου μας και της Γενικής Συνέλευσης. Όσοι δέχονται αυτό το πράγμα, σας σηκώ στο χέρι. Μισό λεπτό, παιδιά. Κάτσε. Κώστα. Κάτσε. Θα κάνουμε και εμείς ενημέρωση και μετά. Μιχάλη λέγε. Λέγε Μιχάλη. Κάτω έχει... Συνάδελφοι, με πολλούς ξέρει ο ένας τον άλλον περίπου 40 χρόνια. Εγώ ανέκαθεν ήμουν πραγματιστής και τις αποφάσεις μου τις έπαιρνα με βάση τα γεγονότα. Ποτέ δεν κοίταξα να υποφεληθώ σε κάτι, έτσι. Και πάντα αυτό που ήταν να πω το έλεγα. Γιατί εάν κάνουμε πίσω σε κάτι, αυτό θα το βρούμε μπροστά μας στην επόμενη κίνησή μας. Αυτή τη στιγμή, εγώ έχω τις επιφυλάξεις μου ως προς τις προθέσεις της εταιρείας για διαπραγματεύσεις. Το θέμα ότι η εταιρεία αυτή τη στιγμή θα χρησιμοποιήσει αυτές τις διαπραγματεύσεις για τα επόμενα δικαστήρια. Μιχάλη, για την αντιπροσωπική ομάδα μιλάμε. Έχει κάτι άλλο να πεις? Θα τα πούμε όλα, θα τα συζητήσουμε. Θα σε δώσουμε το λόγο μετά να μιλήσεις όσο θέλεις. Πες μας για την διαπραγματευτική ομάδα, αν αποδέχεσαι ή δεν αποδέχεσαι, να γίνει ψηφοφορία και μετά θα προχωρήσουμε σε όλα τα άλλα. Θα τα πούμε όλα. Όχι όλα. Ποιος είναι προεδρεύουν, παιδιά? Έχεις αντίρρηση για την διαμεσολαβητική ομάδα? Έχω αντίρρηση για
Ωραία, πες μας την αντίρρηση να προχωρήσουμε. Αυτή τη στιγμή, έτσι, για να τα βάζουμε τα πράγματα με τα γεγονότα όπως ήταν από την αρχή, έτσι, η διοίκηση παλιά, ναι, εδώ και με το κλείσιμο του εργοστασίου μετά 6 χρόνια, εξαφάνισε το αρχείο και το σωματείο από πάνω και εξαφανίστηκε. Έτσι, έδωσε όλη την πρωτοβουλία στον δικηγόρο, με αποτέλεσμα ό,τι άλλα προβλήματα υπήρχαν να μην τα λάβει υπόψη. Εγώ θέλω απλά πράγματα να πω, ότι δικαιολογημένα οι συνάδελφοι γύρω στους 180 και όχι μόνο υπογράψανε, πήγαμε στο πρωτοδικείο, το πρωτοδικείο έβγαλε απόφαση να καταργήσει τη διοίκηση και να βγει μια καινούργια. Μαζευτήκαμε, άμα θυμάστε, στο γραφείο του δικηγόρου. Η δικηγόρος του συναδέλφου πάνω τότε, έτσι με την προσωρινή διοίκηση που βγήκε, είπε να πάρει το αρχείο του σωματείου. Απέτησε το αρχείο του σωματείου, έκανε εδώ δικηγόρος και τα λοιπά, και τελικά πήρα εγώ την ευθύνη επάνω μου και είπα ότι λάθη γίνανε, να κατέβουμε στη συνέλευση. Όσοι θέλουν να βγουν στο Διοικητικό Συμβούλιο που ήταν ο συνάδελφος πάνω σε εγώ, ο Στάγκος, ο Αϊνταντής και ο Τζιβάνης, έτσι, πήραμε την έγκριση της Γενικής Συνελεύσεως και ξεκινήσαμε. Πέραν λοιπόν από το θέμα το δικαστικό, ξεκινήσαμε και το θέμα του... Μισό λεπτό, παιδιά, να τελειώσει. Μιχάλη, έκανα μία πρόταση, σε παρακαλώ, έκανα μία πρόταση συγκεκριμένη εγώ, σε παρακαλώ, άσε με λίγο. Έκανα μία πρόταση συγκεκριμένη, ποιοι προτείνω εγώ να είναι η διαμεσολαβητική ομάδα. Έχεις κάποια άλλη πρόταση να βάλεις την πληροφορία να τελειώνουμε και μετά παίρνεις το λόγο και να σου θέλει. Τα γεγονότα εντάξει, έχεις δίκιο, πήγαμε στραβά, πήγαμε κουτά. Ναι ρε, εντάξει, έχεις μια άλλη πρόταση να κάνεις. Θα πούμε τα γεγονότα. Τα γεγονότα μου φάνηκε αυτή τη στιγμή. Πέραν λοιπόν από το δικαστικό θέμα, ήταν και το θέμα το συνταξιοδοτικό. Που ζητούσαμε ρυθμίσεις για το συνταξιοδοτικό. Αντιπρόταση ρε. Λίγο παιδιά, μισό λεπτό. Μπορούμε να ψηφίσουμε αυτή τη στιγμή. Να ψηφίσουμε αυτή τη στιγμή. Θα σε αφαιρέσω το λόγο όχι εγώ η συνέλευση. Εάν ψηφίζετε, μισό λεπτό, εάν ψηφίζετε αυτά τα άτομα τα οποία ανέφερα να διαμεσολαβήσουν ανάμεσα τον δικηγόρο και στη Γενική Συνελεύση. Ποιοι δέχονται αυτά τα άτομα, τα ξανααναφέρω. Έχω κάθε δικαίωμα. Ανατής Σωτήρης, Τάγκος Κωνσταντίνος, Πεπεσίνης, δεν έχει κανένα δικαίωμα. Αυτός ο τραγουδισμός να σταματήσει. Ό,τι σ' αρέσει δεν είναι το πατέρα. Έχω δικαίωμα να μιλήσω και να κλείνουνε και να κλείνουνε και να κλείνουνε. Ξαναθέτω λοιπόν το θέμα στη Γενική Συνέλευση. Η Γενική Συνέλευση. Η Γενική Συνέλευση. Άσε να καταφέρω να μην πειράζει. Να σταματήσει ο Γουρμονάκης να μιλάει στη στιγμή, ναι ή όχι. Ποιοι λένε ναι. Ποιοι λένε να σταματήσει αυτή τη στιγμή να αναφέρεται. Μα είναι άλλο θέμα το παιδιά. Και αυτοί τους οποίους προτείνεις αυτή τη στιγμή είναι υπεύθυνοι ακριβώς γιατί... Ωραία, πρότεινε κάποιους άλλους εσείς, πού είναι το πρόβλημα. Πρότεινε κάποιους άλλους. Εγώ δεν έκανα συμφωνία, εσείς κάνατε πραξικόπημα, έτσι, και μέσα να πάει να το θέλω και να πάει μια γενική συνέλευση. Μπορεί να κάνει μια πρόταση συγκεκριμένη. Ή θα καταναλώσει το χρόνο σου. Δεν καταναλώνω κανένα χρόνο. Αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι αυτοί με την ανοχή τους πουλήθηκε το οικόπεδο αυτό που ήταν στην Κουπία. Τι λες ρε τώρα ρε Μιχάλη. Συγκεκριμένα αυτό, με προσδιώσει. Σας παρακαλώ, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε σε αυτό το λόγο. Σε αυτό το λόγο, κάτσε κάτω.
Αυτή τη στιγμή θα μπορούσαμε πάνω από 20 εκατομμύρια. Ποιοι ψηφίζουν υπέρ της πρότασης να υπάρξει αυτή η διαμεσολαβητική ομάδα? Τους αναφέρω: Αλέξης Σωτήρης, Τάγκος, Τεμπεσίρης, Ιβάνης, Τσερεπής, Λαζαρίδης, Μουρλωμάτης, Προδρομής, Αποστόλου. Ή αν κάποιος θέλει να αφαιρέσει ή να προτείνει κάποιον άλλον από αυτήν την ομάδα. Επί του θέματος, συγκεκριμένα. Και μετά πάμε και την άλλη εκθέση. Υπάρχει κάποιος άλλος. Παρακαλώ. Εσύ. Λοιπόν, Γιάννη λέγε. Κι άλλη φορά έγινε αυτό. Παρακαλώ, Γιάννη. Ναι, πες μου. Θέλει να πεις. Λοιπόν. Σωτήρη. Βάζουμε το έτοιμο στην ψηφοφορία. Η διαπραγματευτική ομάδα δεν μπορεί να είναι 50. Υπάρχει άλλος που θέλει να μπει στην ομάδα η διαμεσολαβητική. Παρακαλώ. Ποιος έβαξε στον κόσμο? Στον κόσμο 18 χρόνια. Εσύ προχθές και δεν μας ενδιαφέρει το συνταξιδοτικό. Υπάρχει άλλος που θέλει να αυτοπροταθεί για την ομάδα. Άρα έχουμε. Σωτήρη. Σωτήρη. Υπάρχει άλλος να μην πει τίποτα. Είμαστε ψηφοφορία. Προτείνεσαι εσύ ή κάποιος άλλος? Προτείνομαι. Απλώς θέλω να σου πω ότι κάπου πείτε πόσα άτομα θα είναι στην διαπραγματευτική ομάδα. Δεν υπάρχει αριθμός αγώνων. Εάν πούμε 50 άτομα, τι θα κάνουμε τώρα? Εμείς προτείναμε αυτούς. Από εκεί και πέρα θα γίνει ψηφοφορία. Εάν η συνέλευση θέλει κι άλλους. Σε παρακαλώ. Εμείς προτείναμε αυτούς. Εάν η συνέλευση θέλει κι άλλους, θα πούνε κι άλλοι. Εάν θέλει άλλους να βγάλει, κι άλλους να βγάλει. Εάν θέλει κάποιους να βγάλει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, υπάρχει άλλος. Δεν πρέπει να πουστεί. Άρα έχουμε 3 ακόμα που θα πρέπει να ψηφίσουμε εάν θέλουμε να βγουν στην ομάδα. Έχουμε λοιπόν την πρόταση, αν θέλετε, τη δική μου, η οποία είναι να είναι στην διαμεσολαβητική ομάδα ο Εναντής Σωτήρης, ο Στάνκος ο Κώστας, ο Τεμπεσής ο Θανάσης, ο Τιβάνης ο Νίκος, ο Τελεπής ο Δημήτρης, ο Λαζαρίδης ο Θωμάς, ο Γουρλωμάτης ο Μιχάλης, ο Προδρομίδης ο Σπύρος και ο Αποστόλου ο Νίκος. Υπάρχουν και 3 αυτοπροτάσεις που θέλουν να μπουν μέσα στη διαμεσολαβητική ομάδα. Είναι ο Γιάννης ο Τάκος, είναι ο Τάκας, το μικρό, Ιωάννης και είναι ο Καγιατζής, ο Κώστας. Υπάρχει λοιπόν η πρόταση. Καταρχάς, δεχόμαστε να υπάρχουν αυτοί οι 9 στην διαμεσολαβητική ομάδα. Ποιοι ψηφίζουν ναι? Να μην πεις τίποτα. Ψηφίζουν ρε Σπύρο. Επειδή πιστεύω ότι αν στη διαπραγματευτική ομάδα... Δεν είναι διαπραγματευτική ρε παιδιά, είναι διαμεσολαβητική. Αυτά που τους λέει ο δικηγόρος έχει της Κυρικής Συνέλευσης τα μεταφέρει. Δεν έχουμε λόγο εμείς να πάρουμε καμία θέση, ούτε καμία απόφαση. Κατεβάζουμε προτάσεις στη Γενική Συνέλευση. Η Γενική Συνέλευση παίρνει απόφαση. Αυτή είναι μια διαμεσολαβητική ομάδα που ακούει από τον δικηγόρο και έχει κάνει στη Γενική Συνέλευση. Να καταλήξουμε. Θέλουμε κάποιοι άλλοι ακόμα να είναι για να ακούνε και να μεταφέρουμε. Μήπως οι 9 δεν μεταφέρουν σωστά, θα τους βάλουμε, κανένα πρόβλημα. Δεν είμαστε διαπραγματευτική ομάδα. Τελείωσε. Λοιπόν, υπάρχει... Όχι ρε παιδιά. Θα ψηφίσουν να τελειώσουν. Έχουμε θέματα σοβαρά ρε παιδιά. Να κάνουμε μια αυτή. Άμα είναι με πληρωμή να πω κι εγώ. Λοιπόν, το ρίξαμε τώρα σε αυτή, είναι σοβαρά τα θέματα και πάρα πολύ σοβαρά. Υπάρχει λοιπόν αυτή η πρόταση για τα 9 άτομα. Υπάρχουν και άλλα 3 άτομα που αυτοπροτείνονται να μπουν σε αυτήν την ομάδα. Ποιοι ψηφίζουν να υπάρχουν αυτοί οι 9 στη διαμεσολαβητική ομάδα? Ποιοι ψηφίζουν ναι? Κάταχε. Ποιοι ψηφίζουν να συμπληρωθεί αυτή η διαμεσολαβητική ομάδα με τα άλλα 3 άτομα που αυτοπροτάστηκαν? Χέρια.
Τι έγινε, οι ψηφίζουν και δεν είναι και την άλλη. Ξανά το λέω. Έχουμε δικαίωμα να ψηφίσουν μία φορά. Εντάξει. Πότε και δεν είναι χέρια. Ποιοι ψηφίζουν να υπάρξει αυτή η διαμεσολαβητική ομάδα με τα 9 άτομα που προηγουμένως μίλησα. Ποιοι ψηφίζουν χέρια. Τα χέρια λίγο παιδιά ψηλά, όσοι ψηφίζουν να μετρηθούμε και να μην υπάρχει ούτε θέμα παρεξήγησης, ούτε θέμα παρεμηνίας. «55 είναι από εδώ, Κώστα». Εγώ είμαι στο κέντρο. Στο κέντρο το βάλετε. Τι ξέρει, Κώστα. Πώς είπες. 55. 110 ψηφίζουν αυτή η διαμεσολαβητική ομάδα, διότι ο ταχυδρόμος δεν είναι τίποτε παραπάνω. Έτσι, να είναι αυτή η 9. Ποιοι ψηφίζουν να συμπληρωθεί αυτή η διαμεσολαβητική ομάδα και με τους άλλους 3. Χέρια, ψήφισε αυτό. Δεν είναι 23 από εδώ και 29 από εκεί. Άρα 52. Άρα αυτή η διαμεσολαβητική ομάδα θα αποτελείται από Αϊνατζή Σωτήρη, Στάκο Κωνσταντίνο, Κεντεσίρια Θανάσιο, Διβάνη Νίκο, Τσερεπή Δημήτρη, Λαζαρή Θωμά, Γουρλωμάτη Μιχάλη, Προδρομίδη Σπύρο και Αποστόλο Νίκο. Λοιπόν, συνεχίζουμε και θα κάνω και μια ενημέρωση και εγώ. Δεν είναι και να το Μιχάλη, συνεχίζουμε. Θα σε δώσω το λόγο μετά, αφού κάνω εισήγηση εγώ. Τι θα πει τώρα, Μιχάλη, όπως δεν είναι ο καθένας. Συνεχίζουμε. Θα σε δώσω το λόγο μετά. Θα σε δώσω το λόγο μετά. Υπάρχει και μία απόφαση. Αυτή τη στιγμή με τον τρόπο που πάρθηκε, εγώ προσωπικά, στους εγκλωβισμένους αυτούς, αφού εγώ, ας το πω, δεν δικαιολόγησα, δεν μου δόθηκε ο λόγος, να πάει στην κάμερα. Προσωπικά δεν μένω σε αυτή τη διοίκηση και θα παλέψω και θα παλέψω για το άλλο προβέλος. Θα παλέψει να κάνει διάσταση. Τη διάσταση αγώνα μου την έκανες εσύ. Εσύ τι άνοιξες το σωματείο. Το πήγες το αρχείο και το πήγες. Εγώ τον έκανα καμιά διάσταση. Δεν θα πεις σε μένα διάσταση. Εσύ είσαι διάσταση. Εσύ τι το σωματείο. Ο Μιχάλης ο Γουρλωμάτης στο σωματείο. Ο Γουρλωμάτης ο Μιχάλης δεν θέλει να συμμετέχει. Μετά 10 χρόνια. Μετά 10 χρόνια φανήκατε. Επειδή φανήκατε μετά 10 χρόνια. Επειδή ο δικηγόρος συνεχίζω. Αυτή είναι η αλήθεια. Επειδή ο δικηγόρος μπορεί να σταματήσει παρακαλώ. Επειδή ο δικηγόρος δεν έχει καμία θέση να είναι εδώ πέρα για να πει και πράγματα, ζητά την έγκρισή σας να αποχωρήσει. Εάν θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση στον δικηγόρο, να κάνετε ερωτήσεις για να συνεχίσουμε μετά. Λοιπόν, ποιοι θέλουν να κάνουν ερωτήσεις. Μισό λεπτό να γράψω τα ονόματα. 5 ονόματα. Μητσόπουλος. Μισό λεπτό. Μπίνας. Κυριακίδης. Κενανίδης. Άλλος. Γιαννόπουλος. Άλλος. Εντάξει, τα ερωτήματα θα είναι επί της ενημερώσεως που έκανε ο δικηγόρος. Από εκεί πέρα έχουμε να κάνουμε και εμείς ενημέρωση σε πιο λεπτομερή στοιχεία τα οποία τα έχουμε μαζέψει για να ξέρουμε ο καθένας που περπατάει και που βαλίζει και τι προτάσεις κάνουμε εμείς.
τις οποίες τον δικηγόρο, τις οποίες θα τις καταθέσουμε στη Γενική Συνέλευση για να τις εγκρίνει ή όχι. Εντάξει, άρα θα κάνετε ερωτήσεις σε ό,τι έχει σχέση με την ημέρα που έκανε ο δικηγόρος. Μητσόπουλο. Κύριε Κατάκο, μια ερώτηση. Για αυτή η εντολή πληρωμής πρέπει να υπάρχει μια διαδικασία να πληρώσουν κάποια λεφτά για τα έξοδα κλπ. Είμαστε περίπου 300-250 δικαιούχοι. Αν παράδειγμα οι 200 μπορέσουν να δώσουν τα τραγιάρ, δεν μπορούν για λόγους ευνοήτους κλπ. Μπορεί να προχωρήσει αυτή η διαδικασία. Μπορεί να προχωρήσει. Μπορεί να προχωρήσει δηλαδή και με λιγότερα. Και με 5 άτομα. Απλώς εκτελεστό τίτλο θα έχουν αυτοί που θα βγάλουν τις διαταγές πληρωμής, οι άλλοι θα περιμένουν κι άλλο και θα δούμε τι θα γίνει. Δεν ακούμε. Η τελευταία συγκεκριμένη πρόταση που έκανε ήταν για 6,5 εκατομμύρια μεικτά. Ήθελα να ρωτήσω, τα χρήματα περίπου που ζητάμε εμείς, η διαφορά ποια είναι, δηλαδή τα 6,5? Μεγάλη. Είναι πολύ μεγάλη η διαφορά. Η εταιρεία γνωρίζει. Να προσθέσω κάτι σε αυτά που είπα προηγουμένως. Η εταιρεία γνωρίζει ότι δεν μπορούμε να κλείσουμε σε τέτοια ποσά. Ούτε σε 8, ούτε σε 10. Αλλά ξεκίνησε με ένα λάθος τρόπο αυτή τη διαπραγμάτευση. Και προσπαθώ να της δείξω ότι όσο επιμένει σε αυτόν τον τρόπο δεν υπάρχει καμία προοπτική. Δεν μας δίνει δηλαδή καμία δυνατότητα να θεωρήσουμε ότι μπορούμε να περιμένουμε κάτι σοβαρό από αυτήν. Και αυτή είναι η αλήθεια. Η μέχρι τώρα συμπεριφορά της δείχνει ότι δεν έχουμε καμία προοπτική να καταλήξουμε σε συμφωνία. Πιστεύω όμως ότι κρατάει κάποιες προτάσεις. Ποιες θα φανεί. Άρα το ποσό είναι μεγάλο, θέλω να πω το άνοιγμα. Πολύ μεγάλη διαφορά μας. Πολύ μεγάλη. Όσον αφορά τις νέες αποφασιώσεις που είπατε, εάν υπάρχει κάποιο σημείο συμβιβασμού, αυτό θα ισχύσει ή θα παγώσει για τις νέες αποφασιώσεις? Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχουμε βεβαιωμένες απαιτήσεις για το πρώτο επτάμηνο και για τις δεύτερες αγωγές. Για το πρώτο έχουμε αμετάκλητες αποφάσεις, για τη δεύτερη περίοδο έχουμε τελεσίδικες, οι οποίες ελπίζω ότι θα γίνουν και αμετάκλητες μετά το Φεβρουάριο, που δικάζονται οι αναιρέσεις της εταιρείας. Δεν έχουμε βεβαιωμένη απέτηση για τις απαιτήσεις που κατεβάσαμε με τις τρίτες αγωγές μας και δεν έχουμε βεβαιωμένη απέτηση για αποζημιώσεις. Ωστόσο, εμείς θα προχωρήσουμε. Η τρίτη αγωγή για μισθούς περιμερίας εκτιμώ ότι έχει κάποιες πιθανότητες, όχι ιδιαίτερα σημαντικές, αλλά η αγωγή μας για τις αποζημιώσεις έχει μεγάλες πιθανότητες επιτυχίας. Εντάξει, για να μην. Είπατε ότι οι διαπραγματεύσεις συνεχίζονται, κατάλαβα καλά? Όχι. Εγώ είπα στον συνάδελφο ότι εμείς θα προχωρήσουμε εάν μας προλάβουν σε αυτή τη διαδικασία έκδοσης διαταγών πληρωμής, να μας κάνουν μια σοβαρή πρόταση, εμείς θα την ακούσουμε. Αυτό με την αίρεση ότι θα συμφωνήσετε κι εσείς. Διότι εγώ δεν μπορώ να δεσμεύω εσάς χωρίς να πάρω τη γνώμη σας. Είπα ότι εγώ θεωρώ ότι έτσι πρέπει να κάνουμε. Αν εσείς αποφασίσετε στο διάστημα που θα χρειαστούμε για να βγάλουμε διαταγές πληρωμής να μην ακούσουμε καμία πρόταση της εταιρείας, δεν θα ακούσουμε καμία πρόταση. Θεωρώ απλώς ότι είναι σωστό, εάν μας κάνουν μια πρόταση που είναι σοβαρή και μπορούμε να τη συζητήσουμε, να τη συζητήσουμε. Και στην περίπτωση της φτωχές, έχουμε τότε δυνατότητα να πάμε στην Αμερική, όπως είπατε? Ακούστε, εάν γίνει πτώχευση, ένα ενδεχόμενο το οποίο επαναλαμβάνω δεν μπορούμε να αποκλείσουμε, τότε θα ανοίξει μια διαδικασία πτωχευτική. Οι πτωχευτικές διαδικασίες κρατάνε καιρό. Δεν ξέρω πόσο καιρό μπορεί να κρατήσει συγκεκριμένη. Επειδή όμως δεν έχει να εκποιήσει ακίνητα, αλλά έχει μόνο απαιτήσεις, πιστεύω ότι θα τρέξει πιο γρήγορα. Το πιο γρήγορα μπορεί να σημαίνει κατά περίπτωση 1, 2 ή και περισσότερα χρόνια. Στο τέλος αυτής της πτωχευτικής διαδικασίας συντρέχουμε με το ΙΚΑ, δηλαδή θα βγουν δίπλα-δίπλα οι απαιτήσεις δικές μας και οι απαιτήσεις του ΙΚΑ και θα ικανοποιηθούμε από το προϊόν της εκαθάρισης της περιουσίας της εταιρείας συμμέτρως. Αν δηλαδή είναι 10 η περιουσία της εταιρείας και οι απαιτήσεις του ΙΚΑ είναι 4 και οι δικές μας είναι 6, θα πάρουμε εμείς τα 6 δέκατα και τα 4 δέκατα θα τα πάρει το ΙΚΑ. Εμείς δεν θα αφήσουμε το υπόλοιπο των απαιτήσεών μας. Εγώ είμαι ήδη σε επαφή
με συναδέλφους οι οποίοι εκπροσωπούν στις Ηνωμένες Πολιτείες δικηγορικές εταιρείες, ήδη κάνουμε μία λίανση πρώτη του εδάφους για να προετοιμάσουμε δικαστική διεκδίκηση στις Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν θέλω να πω περισσότερα για το θέμα αυτό. Έχω κάνει μία πρώτη συζήτηση με τους συναδέλφους σας εδώ πάνω, τους έχω ενημερώσει. Τους έχω ενημερώσει επίσης για το ότι εάν πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες δεν θα ζητήσουμε μόνο τα υπόλοιπα ποσά, αλλά και μια αποζημίωση για την ηθική βλάβη που μας έχει κάνει 16 χρόνια τώρα, καθώς και για το γεγονός ότι αν αποφασίσει να την κλείσει εδώ και να την πτωχεύσει, και αυτό θα μας προκαλέσει ηθική βλάβη, αλλά και συγκεκριμένη περιουσιακή ζημία για τη διεκδίκηση στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτή η διαδικασία σας βεβαιώνω ότι έχει ήδη ανοίξει από μένα. Εμείς, όπως και να έχει το πράγμα, προχωράμε σταθερά στη διεκδίκηση του υπόλοιπου ποσού ή όλου του ποσού, σε περίπτωση που κλείσει αυτή εδώ η ελληνική θυγατρική, από τη μητρική. Θα σταματήσει αυτή η ιστορία διεκδίκησης μόνο αν καταλήξουμε σε κάποιο συμβιβασμό με την εταιρεία. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι στο τέλος, σταθμίζοντας τα πράγματα η εταιρεία, η μητρική, θα θελήσει να μπει σε αυτό το παιχνίδι και να συμμετάσχει. Γιατί εκτιμώ ότι η ζημία που θα πάθει η εταιρεία στον κόσμο, γενικά, θα είναι πολύ μεγάλη. Δεν μπορώ να σας βεβαιώσω 100% ότι αυτό θα συμβεί. Εκτίμηση είναι. Τη λέω με επιφύλαξη. Πάντως, βλέπω ότι η πτώχευση θα τους προκαλέσει μεγάλη ζημία. Και βλέπω ότι πράγματι η προσπάθειά τους είναι να μην τα σπάσουν μαζί μας. Εγώ πάντως τους ζήτησα, επειδή δεν μας έδωσαν σημεία σοβαρής διαπραγμάτευσης, να το κάνουν έστω και τώρα, να το κάνουν μέχρι ότου βγάλουμε τις διαταγές πληρωμής. Διότι η συμπεριφορά τους ως τώρα, αντίθετα από ό,τι λένε, δείχνει μια εταιρεία η οποία δεν είναι έτοιμη να κάνει τις αναγκαίες υποχωρήσεις για να συμβιβαστεί. Δεν με κάνει αισιόδοξο η μέχρι τώρα συμπεριφορά της εταιρείας. Γι' αυτό λοιπόν... Κοιτάξτε, ξέρει πολύ καλά η εταιρεία ότι δεν έχει αξιόλογες ελπίδες ούτε στον Άριο Πάγο τώρα. Αυτό το ξέρει η εταιρεία. Ακόμη και αν καταφέρει να πάρει στις 29 Ιανουαρίου μια αναστολή εκτέλεσης για τη δεύτερη περίοδο, ξέρει πολύ καλά ότι δεν έχει αξιόλογες πιθανότητες επιτυχίας στον Άριο Πάγο όταν δικαστεί η υπόθεση. Αυτό μένει βέβαια να το δούμε. Εκτίμησή μου είναι, αλλά νομίζω είναι και η εκτίμηση της εταιρείας. Ξέρει η εταιρεία ότι δεν έχει να περιμένει πολλά, δεν έχει πολλές ελπίδες σε αυτό. Αν και δεν ήμουν αγραμμένος, λοιπόν... Έχουμε το Γιαννόπουλο, μισό λεπτό, έχουμε το Γιαννόπουλο, ο οποίος έχει δηλώσει μετά, αν θέλει. Νόμιζα ότι τελείωσε το... Μισό λεπτο. Εντάξει, η σειρά. Παιδιά, αυτό είναι ένα σημείο που πονάει και εκεί θα πρέπει πρώτον να δείξουμε ψυχραιμία και να αποφύγουμε κάθε είδους διχόνοια. Τα λάθη τα ξέρετε εσείς πολύ καλά, αυτά που έχει κάνει το δικαστήριο στο πρώτο επτάμηνο. Εκεί, παιδιά, επειδή τα λάθη είναι εμφανή, δηλαδή είναι φανερό ότι κάποιοι πήραν στη θέση άλλων κάποια ποσά, εκεί αυτά πρέπει να τα λύσουμε μόνοι μας συνενετικά. Δηλαδή, μην καθίσετε πάνω όταν είναι εμφανές το λάθος, οι συνάδελφοι σας το ξέρουν καλά και εσείς οι ίδιοι το ξέρετε καλά που έχει γίνει το λάθος. Το λάθος είναι λάψους, δεν είναι λάθος ουσίας. Μπέρδεψε, είχε πολλά ονόματα το δικαστήριο, τα μπέρδεψε. Δεν ήταν δυνατόν να κάνουμε τέτοια διόρθωση, δεν υπήρχαν πια ένδικα μέσα. Οπότε εδώ, για να μην αφήσουμε τη διχόνοια να μας φάει, κοιτάξτε λίγο τα λάθη, κοιτάξτε τις αποφάσεις, φαίνονται τα λάθη. Θα πάρουμε απόφαση, αυτοί που δικαιούνται, αυτοί να πάρουν. Μέσα από τη Γενική Συνέλευση θα πάρει απόφαση, εντάξει. Πάντως είναι φανερό, φαίνεται το λάθος, παιδιά. Ας πούμε, αν ο Καζάκος ήταν να πάρει 10 και το έδωσε 12 και αν ο Σωτήρης ήταν να πάρει 12 και το έδωσε 10, φαίνεται αυτή την απόφαση. Ναι, το ξέρω, παράδειγμα δίνω. Φαίνεται. Λύστε το αυτό, δηλαδή πιστεύω ότι θα δείξετε ότι είστε σε θέση αυτά να τα λύσετε συνενετικά. Μην αφήσετε τη διχόνοια να σας φάει. Και αν θέλετε αυτό που με στενοχωρεί τώρα, στο επεισόδιο που προηγήθηκε, είναι ακριβώς η διχόνοια. Έχουμε 16 χρόνια. Έχουμε περάσει όλοι τον παθό μας στον τάραχο. Τώρα να ανοίγουμε τέτοια θέματα.
Ακόμη και αν στο παρελθόν έχει γίνει το ένα ή το άλλο που έχει δημιουργήσει παράπονα δικαιολογημένα ή μη. Τώρα να ανοίξουμε τέτοια θέματα. Αρκετά δεν έχουμε υποφέρει, και εγώ και εσείς. Μια δεύτερη ερώτηση λίγο για το που σας. Το ποσό που θα μας ζητηθεί για να κάνουμε τη διαταγή πληρωμών περίπου. Ο Νίκος ο Αποστόλου έχει υπολογίσει όλα τα ποσά. Είχαμε δυστυχώς μία αλλαγή με το τρίτο μνημόνιο, αύξησε τα ποσά του τέλους δικαστικού ενσύμου. Ο Νίκος όμως έχει όλα τα στοιχεία, θα τα συζητήσετε μαζί του. Εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με αυτή την ιστορία, θα τα κάνετε μέσω του Νίκου όλα αυτά. Δεν θέλουμε ούτε με το λογαριασμό αυτό να έχουμε καμία σχέση. Γιατί με δαπάνη σκέτη που θα πάει στα δημόσια ταμεία. Όχι σε εμάς φυσικά. Πες το. Άλλο, περίμενε. Ναι. Θα γράψει ονόματα. Υπάρχει άλλος, δεν θα ρωτήσουμε. Ελευθεριάδης. Άλλος. Αλμανίου. Υπάρχει άλλος να ρωτήσει λίγο κατά το τίποτα. Κλείνει εδώ πέρα. Στο τελευταίο έγγραφο που έστειλε η εταιρεία υπάρχει μπροστά μια σειρά ονομάτων. Και πίσω υπάρχει η ανάλυση για το τι λέει για τον καθένα, ότι είχε δουλέψει εκεί. Λέτε για τους πρόσθετους λόγους ανέρεσης. Ναι. Αυτό το τελευταίο δικόγραφο που σας κοινοποιήσει. Ναι. Στην πρώτη σελίδα βρίσκεται το όνομά μου. Στην επόμενη σελίδα που γίνεται η ανάλυση δεν αναφέρεται καθόλου. Δηλαδή από τον 15ο πάει στο 16ο. Και συμβαίνει και σε πάρα πολλά άλλα. Συμβαίνει, απλώς να σας πω πολύ γενικά, ότι οι ενστάσεις που έκανε η εταιρεία στο εφετείο αλλά και στο πρωτοδικείο για κατάχρηση δικαιώματος και για το ότι κάποιοι δούλεψαν σε άλλους εργοδότες και κέρδισαν κάποια χρήματα, απορρίφθηκαν ως αντιφατικές. Δεν μπορείς να λες έναν άνθρωπο ότι κατά κατάχρηση έμεινε άνεργος για να εισπράττει μισθούς περιμερίας και την ίδια στιγμή να του λες να είχες αυτή την ευκαιρία να δουλέψεις και δεν δούλεψες, ως αντιφατικές απορρίφθηκαν. Όσοι δεν βρίσκετε τα ονόματά σας στο δικόγραφο, σημαίνει ότι για σας δεν έχει στοιχεία συγκεκριμένα η εταιρεία. Γι' αυτό. Αλλά λεπτομέρειες θα συζητήσετε με τους συναδέλφους σας. Ναι. Λέτε κύριε Καζάκο ότι φέρει πριν παραλήξει επανειλημμένα και δεν ξέρω. Από ό,τι ξέρουμε η Τουρκία Ελλάς πήγε στην Πολωνία, Ρουμανία που πήγε. Αυτή δεν έχει ευθύνη που πήγε εκεί. Δηλαδή μόνο στην Ελλάδα που βρίσκεται. Θα σας πω ότι μόνο. Θα συμβάλλουν οι Γερμανοί κουτικυράροι, οι Ιταλοί κουτικυράροι. Θα σας πω μόνο το εξής, γιατί αυτό είναι ένα σύνθετο νομικό ζήτημα, αλλά μπορεί να το καταλάβει ο καθένας μας. Το θέμα εδώ είναι θέμα ευθύνης της μητρικής. Η μητρική, όπως ξέρετε, κάνει κουμάντο. Η μητρική αποφάσισε το κλείσιμο του εργοστασίου στη Θεσσαλονίκη, η μητρική παίρνει όλες τις σημαντικές αποφάσεις. Πρωτοξεκίνησε πριν από αρκετές δεκαετίες στην Αμερική η αναζήτηση της ευθύνης της μητρικής. Δηλαδή, τι κάνει η μητρική? Η μητρική βάζει μπροστά μια θυγατρική, την οποία μπορεί να χρηματοδοτεί κανονικά, αλλά μπορεί και να μην χρηματοδοτεί κανονικά, να την υποχρηματοδοτεί. Η θυγατρική είναι ανώνυμη εταιρεία που σημαίνει ότι ευθύνεται μόνο με την περιουσία της, οπότε με τον τρόπο αυτό τι κάνει η μητρική? Βάζει μπροστά κάποιον άλλον για να καλύψει τη δική της ευθύνη. Ασκεί επιχείρηση η μητρική, βάζει μπροστά μια θυγατρική η οποία έχει περιορισμένα χρηματικά μέσα, έχει ένα κεφάλαιο, ξέρω εγώ, 500.000 ευρώ, δημιουργεί υποχρεώσεις 100 εκατομμυρίων και η μητρική κρύβεται από πίσω. Αυτό το γεγονός, αυτή η πρακτική που είναι πολύ διαδεδομένη σε όλο τον πλανήτη, οδήγησε τις νομοθεσίες και τα δικαστήρια σε όλο τον κόσμο, με πρωτοπορία εδώ των Ηνωμένων Πολιτειών, να αναζητήσουν την ευθύνη αυτού που κρύβεται από πίσω. Δηλαδή την ευθύνη της μητρικής. Εμείς αυτό θέλουμε να κάνουμε. Έχουμε στέρεη νομική βάση και έχουμε και μία νομολογία των δικαστηρίων η οποία είναι πολύ πυκνή για το θέμα αυτό, ότι πράγματι σε τέτοιες περιπτώσεις πρέπει να αναζητήσεις την ευθύνη της μητρικής. Εμείς αυτό θα κάνουμε. Θα αναζητήσουμε την ευθύνη της μητρικής. Απλώς θα πρέπει να αποδείξουμε. Θέλω να πω που πήγε στην Πολωνία, δεν έχει. Ακούστε, αυτές όλες είναι θυγατρικές. Ας πούμε, οι ευρωπαϊκές εταιρείες της Goodyear είναι θυγατρικές. Εμείς θα αναζητήσουμε τη μητρική. Γιατί εκεί είναι το θέμα μας.
Και εκεί μπορούμε να αναζητήσουμε ευθύνη στη μητρική. Γι' αυτό λένε ότι δεν έχουν λεφτά. Είναι μόνο από την Ελλάδα. Δεκαετίες ολόκληρες η μητρική καρπονόταν τα κέρδη από τη θυγατρική, την ελληνική και τις άλλες. Και τώρα κρύβεται. Το χέρι τη μία ή την άλλη. Κλείνει τη μία ή την άλλη. Είπατε ότι για το 7μηνο είναι αμετάκλητο. Γιατί δεν κάνουν πρώτα διαταγή πληρωμής για το 7μηνο που είναι πιο μικρά τα ποσά και να ξεκινήσουν? Αυτό είναι η δική σας επιλογή το τι θα κάνετε. Αν θα κάνετε πρώτα για το 7μηνο ή και για τις δύο περιόδους, ή αν κάποιοι θα κάνουν μόνο για το 7μηνο ή και για τις δύο περιόδους. Αυτό είναι δικό σας θέμα. Περιμένω να μου πείτε την απόφασή σας. Τελειώσαμε. Ναι, Σωτήρη. Εγώ ήθελα να μάθω, όλοι φυσικά θέλουν να μάθουν, πόσο χρονοβόρα είναι στην Αμερική η υπόθεση. Δηλαδή αυτές οι υποθέσεις τραβάνε πάνε 15-20 χρόνια. 1, 2, 5. Αν μπορούμε να ξέρουμε. Ακούστε, στην πληροφόρηση που έχω στις Ηνωμένες Πολιτείες για τη διάρκεια αυτών των δικών, δεν έχω ακόμη κάτι σίγουρο. Όταν θα το έχω θα σας το ανακοινώσω. Αλλά εδώ έχουμε κάποια στοιχεία τα οποία διευκολύνουν τη νομική μας θέση. Έχει ομολογήσει η ίδια η θυγατρική ότι το κλείσιμο του εργοστασίου στη Θεσσαλονίκη ήταν απόφαση της μητρικής. Το έχει πει σε πολλά δικόγραφα αυτό. Επομένως, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο το οποίο θα αξιοποιήσουμε. Το δεύτερο σημαντικό στοιχείο είναι ότι έχουμε αμετάκλητες και τελεσίδικες ως τώρα αποφάσεις για τη δεύτερη περίοδο. Ελπίζω θα γίνουν και αυτές αμετάκλητες, οπότε είναι βεβαιωμένες και οι απαιτήσεις μας. Θα έχουμε δηλαδή μια αφετηρία σε μια τέτοια ενδεχόμενη δίκη που θα είναι καλή, θα έχουμε καλά πατήματα. Δεν μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή πόσο θα κρατήσει. Αλλά επειδή οι απαιτήσεις μας είναι μεγάλες, προφανώς συμφωνείτε κι εσείς ότι δεν πρέπει να κάνουμε γιάγμα τις απαιτήσεις μας. Ξέρω ότι όλοι έχετε ανάγκες. Ιδίως σε αυτή την κρίσιμη περίοδο, όλος ο κόσμος έχει ανάγκες. Αλλά ας μην πουλήσουμε μια τέτοια προσπάθεια που κάναμε. Εντάξει. Ο Άρης ο Κατάκος θα αποχωρήσει, θα συνεχίσουμε εμείς και για να κάνουμε ενημέρωση και για να πάρουμε αποφάσεις και για να πει ο καθένας ό,τι θέλει και ό,τι απίτα θέλει να βγάλει. Γεια σας, παιδιά. Πάρτε χαρτιά και μολύβια να γράφετε για νούμερα για να δούμε που είμαστε, που βαδίζουμε, που πάμε, τι επιδιώκουμε και τι στόχους έχουμε. Μετά από 17 χρόνια να σταματήσω να συνεχίσετε και μετά να συνεχίσω εγώ. Άντε ρε παιδιά. Λοιπόν, μετά από 17 χρόνια είναι λυπηρό τουλάχιστον, για να έχω καμιά λέξη, να φτάνουμε στο σημείο να τσακωνόμαστε μεταξύ μας ποιος θα είναι ο ταχυδρόμος. Και να βγάζουμε αποθυμένα ή ξέρω εγώ με πίκρες χρόνων. Ποιος ζούσε παραπάνω, ποιος ζούσε παρακάτω, ή ποιος θα πάρει το στεφάνι και ποιος ξέρω εγώ θα πάει στον Κεάδα. Τέλος πάντων. Το ξεπερνώ αυτό και πάμε στην ενημέρωση. Μετά από 17 χρόνια λοιπόν έχουμε κάποια συγκεκριμένα στοιχεία στα χέρια μας. Έχουμε μία απόφαση του Αρείου Πάγου για το 7μηνο, το οποίο είναι τελεσίδικο, που μπορούμε ανά πάσα στιγμή να διεκδικήσουμε μέσα από διαταγές πληρωμών αυτά τα χρήματα όσοι τα δικαιούνται. Γιατί δεν τα δικαιούνται όλοι, ξέρουν πολύ καλά ότι υπάρχουν άτομα τα οποία δικαιούνται και τα οποία δεν δικαιούνται. Το σύνολο των ανθρώπων αυτών που δικαιούνται και είναι το σύνολο των χρημάτων που δικαιούνται για αυτούς τους 7 μήνες είναι 650.000 ευρώ. Αυτά τα χρήματα έβγαλε για το 7μηνο το δικαστήριο για αυτούς που δικαιούνται συνολικά. Αυτά τα χρήματα όμως είναι και έντοκα. Οπότε μαζί με τους στόχους το συνολικό χρηματικό ποσό που έβγαλε το δικαστήριο το 7μηνο είναι 1.900.000 ευρώ. Άρα όσοι καταθέσουν ή αποφασίσουν να καταθέσουν διαταγή πληρωμών και να διεκδικήσουν αυτό το ποσό, αυτοί που δικαιούνται θα διεκδικήσουν βέβαια και τους στόχους. Εκείνο το ποσό που πρέπει να προκαταβάλουν για δικαστικά ένσημα, περίπου να υπολογίζει ο καθένας ότι είναι 2% επί των χρημάτων που διεκδικούν. Δηλαδή αν κάποιος διεκδικεί 100.000 πρέπει να βάλει 2.000. Αν διεκδικεί 200.000 πρέπει να βάλει 4.000 ευρώ. Εννοείται.
τώρα λοιπόν στην επόμενη απόφαση, η οποία είναι απόφαση πρωτοδικείου και απόφαση εφετείου. Είναι η απόφαση που μας δικαιώνει ότι πρέπει να πάρουμε χρήματα περιμερίας για 5 χρόνια και 10 μήνες. Βέβαια αυτό είναι πρωτόγνωρο για τα ελληνικά δικαστήρια, να δικαιώνονται οι εργαζόμενοι με τέτοια μεγάλα ποσά και χρονικά διαστήματα σε χρήματα περιμερίας. Εάν υπολογίσουμε τους 7 μήνες, συν τα 5 χρόνια και τους 10 μήνες, δηλαδή 6,5 χρόνια περίπου, τα χρήματα μαζί με τους στόχους, το συνολικό ποσό που εμείς διεκδικούμε είναι 73.600.000. Αυτό το ποσό διεκδικούμε, αυτό το ποσό μας έβαλε το δικαστήριο ότι πρέπει να πάρουμε. Βέβαια, εκεί πέρα υπάρχει ένα ερωτηματικό και είναι και μεγάλο βέβαια, έτσι. Αυτή την προσφυγή που κάνει η εταιρεία στον Άριο Πάγο για να αναιρέσει την απόφαση του εφετείου, δεν προσδοκά να αναιρέσει την απόφαση του εφετείου, αλλά προσδοκά ο Άριος Πάγος να βγάλει μια απόφαση για να αφαιρεθούν από εμάς αυτά που διεκδικούμε, όσα έχουμε βγάλει ο καθένας μας στη δουλειά του τα 6 χρόνια και τους 5 μήνες. Δηλαδή, εάν εγώ στα 73 εκατομμύρια που είναι το συνολικό ποσό, έχω ένα ποσό να παίρνω 200.000. Εκείνο το ποσό το οποίο έχει βγάλει ο Άριος Πάγος για το συνολικό ποσό που πρέπει να πάρουμε είναι 29 εκατομμύρια. 29 εκατομμύρια είναι το κεφάλαιο. Συν 41 εκατομμύρια είναι η τόκη. Συν το 7μηνο μας πάει στα 73 εκατομμύρια. Από τα 29 εκατομμύρια όμως η εταιρεία τι ζητάει? Αυτοί οι οποίοι έχουν δουλέψει στα 6,5 χρόνια και βγάλαν κάποια λεφτά να αφαιρεθούν. Είναι πάρα πολύ κρίσιμη η απόφαση που θα βγάλει ο Άριος Πάγος. Γιατί αν αποδεχθεί ο Άριος Πάγος να αφαιρεθούν τα χρήματα αυτών που έχουν βγάλει αυτά τα 6,5 χρόνια, σας πληροφορώ ότι υπάρχουν συνάδελφοι που δεν θα πάρουν ούτε ένα ευρώ. Σε αυτά τα 6,5 χρόνια έχουν βγάλει παραπάνω χρήματα από ό,τι έβγαλε ο Άριος Πάγος για να διεκδικήσουμε. Μετά, πάμε να δούμε τώρα σε αυτούς που έχουν βγάλει η εταιρεία, όπως είπε ο Βασιλιάδης, αφαίρεσε τα χρήματα τα οποία βρήκε ότι έχουμε βγάλει. Υπάρχουν γύρω στα 100 άτομα τα οποία δεν τα βρήκε ακόμα ή δεν έψαξε να τα βρει. Εάν αφαιρέσουμε τα χρήματα τα οποία η εταιρεία ζητά να αφαιρεθούν, από τα 73 εκατομμύρια πάμε στα 52 εκατομμύρια. Το συνολικό ποσό που βγαίνει από το 7μηνο, από τα 5 χρόνια και τους 10 μήνες, συν τους στόχους. Αν αφαιρεθούν αυτά τα χρήματα τα οποία έχουμε βγάλει εμείς αυτό το διάστημα που δουλεύαμε. Εάν βρήκε τους άλλους 100, που σίγουρα τους βρει, εάν δικαιωθεί στον Άριο Πάγο, περίπου είναι άλλα 10 εκατομμύρια. Άρα στην ουσία, εάν κερδίσει η Goodyear το δικαστήριο στον Άριο Πάγο και αφαιρεθούν τα αλλαχού κερδιθέντα, το ποσό από τα 72 εκατομμύρια γίνεται 41, που εμείς διεκδικούμε να πάρουμε. Που σας είπα ότι αν το κερδίσει αυτό θα υπάρξουν συνάδελφοι που δεν θα πάρουν ούτε ένα ευρώ. Πέρα από αυτό όμως, όπως σας είπε και ο Καζάκος ο Άρης, θα καταθέσουμε και αγωγές να ξαναυπολογιστούν οι αποζημιώσεις μας σαν να το λέγαμε μέχρι σήμερα. Το συνολικό ποσό αυτών των αποζημιώσεων είναι 13 εκατομμύρια. Εάν βάλουμε λοιπόν 73 εκατομμύρια κερδίσουμε τον Άριο Πάγο. Δεν αφαιρέσει ο Άριος Πάγος τα αλλαχού κερδιθέντα. Και 13 εκατομμύρια να κερδίσουμε από το ξαναυπολογισμό των αποζημιώσεων είναι περίπου 86 εκατομμύρια. Εμείς για αυτά τα λεφτά παλεύουμε. Αυτά τα λεφτά διεκδικούμε. Επομένως, εάν βάλουμε στο μυαλό μας τα 86 εκατομμύρια και από την άλλη μεριά τα 6,5 εκατομμύρια που έδωσε η Goodyear μέσα από τις διαπραγματεύσεις, καταλήγουμε αβίαστα στο συμπέρασμα ότι αυτά τα απορρίπτουμε με κλειστά τα μάτια. Δεν μπορεί να διεκδικήσει 86 εκατομμύρια
να σε δίνει 6,5 εκατομμύρια και να κάθεσαι να συζητάς ακόμα μαζί τους. Βέβαια η εταιρεία έκανε και μία πρόταση, μια προσωρινή αναστολή της εκτέλεσης των αποφάσεων του εφετείου. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν κάποιοι μπορούσαμε και είχαμε τα χρήματα και καταθέταμε διαταγές πληρωμών, ζήτησε από το δικαστήριο να μην εφαρμοστούν αυτές οι διαταγές πληρωμών. Και αναφέρθηκε σε 3 λόγους. Βέβαια, ανέστειλε αυτή την διεκδίκηση το δικαστήριο και το μετέφερε να γίνει στις 29 Πρώτου του 2013, στις 29 Ιανουαρίου του 2013. Και τι λέει η Goodyear? Ότι εάν καταθέσουν όλοι αυτοί, εμείς δηλαδή, διαταγή πληρωμών και εγώ αναγκαστώ να πληρώσω τα 72 εκατομμύρια, δεν μιλάω για τα χρήματα των αποζημιώσεων, εγώ δεν θα έχω τη δυνατότητα και θα πτωχεύσω. Ένας άλλος λόγος λέει ότι μα εμείς κάνουμε διαπραγματεύσεις. Πώς καταθέτουν αυτοί οι διαταγές πληρωμών? Υποτίθεται ότι εάν συνεχίζαμε να κάνουμε διαπραγματεύσεις. Και ένας τρίτος λόγος που αναφέρει η Υπουργεία είναι ότι θα διαταραχθεί η ειρήνη που έχει δημιουργηθεί μεταξύ μας. Ποια ειρήνη δεν ξέρω. Επομένως η εταιρεία τι θέλει? Θέλει να μας εγκλωβίσει σε μια διαδικασία να μην καταθέσουμε διαταγές πληρωμών. Εμείς αυτό το εννιαμελές διαμεσολαβητικό υποτίθεται διοικητικό συμβούλιο πήραμε κάποιες αποφάσεις τις οποίες τις προτείνουμε σε εσάς. Οι αποφάσεις αυτές δεν έχουν ισχύ εάν δεν εγκριθούν από τη Γενική Συνέλευση. Οι αποφάσεις λοιπόν που πήραμε ήταν οι εξής. Πρώτη απόφαση είναι να σταματήσουν οι διαπραγματεύσεις. Όταν δεν υπάρχει μια ουσία στις διαπραγματεύσεις, μια προσέγγιση που να πούμε ρε παιδί μου έλα εδώ πέρα να τα βρούμε, τότε δεν κάνει νόημα να κάνουμε διαπραγματεύσεις. Ένα δεύτερο που προτείνουμε σε εσάς και το πήραμε σαν απόφαση είναι να καταθέσουμε όσοι μπορούμε και όσοι έχουμε την οικονομική δυνατότητα διαταγές πληρωμών. Εάν μπορούμε για το 7 μήνο, ναι. Εάν μπορούμε για το σύνολο των απαιτήσεων μας, ναι. Άρα θα πρέπει να υπολογίσουμε ο καθένας, αν έχει τη δυνατότητα την οικονομική, ότι σε αυτό το ποσό που διεκδικεί πρέπει να καταθέσει περίπου για δικαστικά ένσημα το 2%. Το ποσό που διεκδικούμε, το ποσό που διεκδικούμε σαν σύνολο είναι για τον καθένα μας με τις μέχρι τώρα αποφάσεις πάνω από 200.000 ευρώ. Άρα να υπολογίσει ο καθένας, εάν καταθέσει για το σύνολο του ποσού που διεκδικεί διαταγή πληρωμής, πρέπει να έχει περίπου 4.000 ευρώ για να καταθέσει. Εάν κερδιθεί η υπόθεση στη διαταγή πληρωμών και του Αρείου Πάγου, τότε η εταιρεία είναι υποχρεωμένη να πληρώσει το ποσό που διεκδικείς συν το ποσό που έχει δώσει για δικαστικά ένσημα. Επομένως εξαρτάται από εμάς, εάν μπορούμε να καταθέσουμε διαταγές πληρωμών. Εμείς προτείνουμε στη Γενική Συνέλευση όσοι έχουν τη δυνατότητα να καταθέσουν διαταγές πληρωμών. Η τρίτη απόφαση που πήραμε και την καταθέτουμε στη Γενική Συνέλευση είναι να ξεκινήσει ο Καζάκος Άρης την αγωγή του ξαναϋπολογισμού των αποζημιώσεων μας. Να καταθέσουμε αγωγές δηλαδή, ούτως ώστε αφού θεωρούμαστε ότι ακόμα δεν έχουμε απολυθεί, να ξαναϋπολογιστούν οι αποζημιώσεις μας. Αυτά τα τρία θέματα τα καταθέτουμε στη Γενική Συνέλευση που αν συμφωνείτε και εσείς θα τα μεταφέρουμε σαν απόφαση πια της Γενικής Συνέλευσης στον Άρη τον Καζάκο. Αυτό το 200.000 αυτό που βγαίνει. Είναι οι 7 μήνες, είναι τα 5 χρόνια συν 10 μήνες, είναι περίπου 29 εκατομμύρια. Συν τους τόπους είναι 72 εκατομμύρια. Εμείς τα άτομα που διεκδικούμε αυτό το ποσό είμαστε 317 άτομα. Εάν υπολογίσεις χοντρικά, βέβαια υπάρχουν και άνθρωποι που θα πάρουν και δεν έχει καμία σημασία. Καμία σημασία.
Λοιπόν, υπάρχουν άλλοι που επιδιώκουν να πάρουμε και 300.000. Υπάρχουν οι καταστάσεις, τις βγάλαμε με τη βοήθεια του Νίκου του Αποστόλου, ο οποίος μας βοήθησε πάρα πολύ και μας βοηθάει πάρα πολύ. Και όχι μόνο για να βγάλουμε καταστάσεις, αλλά και για πολλά άλλα πράγματα. Μας έχει βγάλει καταστάσεις. Πόσο ο καθένας μας δικαιούται να πάρει το 7μηνο. Πόσο ο καθένας μας δικαιούται να πάρει το 7μηνο ή τους τόκους του 7μηνου. Πόσα δικαιούται. Εγώ τα. Το 7μηνο. Λοιπόν. Πόσα δικαιούται κάποιος να πάρει το 7μηνο, τα 5 χρόνια και τους 10 μήνες, συν τους στόχους. Πόσα δικαιούται να πάρει κάποιος με όλα αυτά, μείον αν χάσουμε τον άλλο πάγο. Τα αλλαχού και επιθέντα αν αφαιρεθούν. Υπάρχουν λύσεις και καταστάσεις ονοματικές για τον καθένα, που αν θέλει κάποιος να ρωτήσει, πολύ ευχαριστώ να καθίσουμε να το πούμε. Εντάξει. Αλλά επειδή αυτά δεν είναι για να γίνουν φέιβολα, καλό είναι να τα έχουν 5, 10, 3 άτομα. Και από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να ρωτήσει για να το πούμε. Τώρα, υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Πρωτόδικα, μάλλον στον Άριο Πάγο, όταν βγήκε η απόφαση για τους 7 μήνες, που υπολόγισε ότι κάποιοι πρέπει να πάρουν λεφτά, έκανε τεράστιο λάθος. Δηλαδή εκεί πέρα που υπήρχε το όνομα το δικό μου και δικαιούμαι εγώ να πάρω κάποια χρήματα, εγώ δεν δικαιούμαι έτσι, απλώς το φέρνω σαν παράδειγμα. Λοιπόν, που δικαιούμαι να πάρω κάποια χρήματα, έκανε λάθος στην αρρύθμιση. Και αντί να βάλει τα χρήματα δικά μου στο νούμερο 10 που ήμουν εγώ, τα έβαλε στο νούμερο 12. Τι σημαίνει αυτό? Άνθρωποι που δεν δικαιούνται να πάρουμε, με αυτή την απόφαση φαίνεται ότι πρέπει να πάρουμε. Ποιοι είναι αυτοί που δεν δικαιούνται? Αυτό είναι τεράστιο λάθος. Έτσι. Είναι πολλά άτομα αυτά? Είναι μία ομάδα. Πόσα άτομα είναι πόσα? Λοιπόν, εκείνο που πρέπει να πάρουμε απόφαση από εδώ πέρα, και νομίζω και σωστό και ηθικά δίκαιο, είναι ότι αυτοί που δικαιούνται να πάρουν, έχουμε τις καταστάσεις ποιοι δικαιούνται. Ποιοι αλλάξαν σειρά, το πούμε έτσι, να πάρουν αυτοί. Έβγαλε απόφαση για το 7μηνο ο Άριος Πάγος. Αυτή η απόφαση λέει ότι δικαιούμαστε να πάρουν κάποια λεφτά. Μισό λεπτό τελειώσει. Η ίδια απόφαση όμως λέει αφαιρούνται οι όποιες αποζημιώσεις έχετε πάρει. Εγώ παραδείγματος χάρη που πήρα μεγάλη αποζημίωση, κάποιος που πήρε μεγάλη αποζημίωση, το 7μηνο πόσα με έδωσε? 10 εκατομμύρια δραχμές. Ναι, αλλά εγώ πήρα 11 εκατομμύρια δραχμές αποζημίωση. Άρα εγώ δεν δικαιούμαι. Εκείνος όμως που ήρθε προχθές, εκείνος που έχει λίγο καιρό, οι πιο πολλοί νέοι δηλαδή, οι οποίοι δεν έχουν πάρει μεγάλες αποζημιώσεις, το εκδίκα στο δικαστήριο για τους 7 μήνες να πάρει σχεδόν 10 εκατομμύρια δραχμές. Η αποζημίωση όμως που πήρε ήταν 2 εκατομμύρια. Άρα έχει να πάρει άλλα 8 εκατομμύρια. Ναι, αλλά τα 8 εκατομμύρια δεν τα έβαλε στο δικό μου το νούμερο, τα έβαλε στο έργο σου κάποιον άλλο. Άρα δικαιωματικά θα πρέπει να το πάρουμε σαν απόφαση όμως, να το πάρουμε σαν απόφαση και όχι σαν μια κουβέντα καφενείου, το ότι πρέπει να πάρουν τα λεφτά αυτά αυτοί που δικαιούνται. Έτσι είναι. Και έτσι είναι το σωστό. Το δικαστήριο έκανε αυτό το λάθος. Το δικαστήριο έκανε το λάθος. Λοιπόν, κατανοητό ήταν αυτό, έτσι. Άρα έχουμε κάνει 4 προτάσεις για να ψηφίσει η Γενική Συνέλευση επί αυτών των προτάσεων. Ξαναλέω, μία είναι η πρόσφατη που είπα προηγουμένως για το λάθος που έκανε το δικαστήριο. Πρόταση. Να πάρουν δηλαδή όσοι δικαιούνται και όχι όσοι είναι κατεγραμμένοι από λάθος. Δεύτερο, να σταματήσουμε τη διαπραγματεύση. Δεν κάνουν πια διαπραγματεύσεις. Εάν θέλει η εταιρεία να κάνει πρόταση άλλη, μεγάλη και χαρά της. Εμείς σταματάμε να κάνουμε διαπραγματεύσεις γιατί δεν υπάρχει ουσία στις διαπραγματεύσεις. Δεν μπορεί να διοικήσει 73 να σε δίνει 6,5 και εσύ να κάνει διαπραγματεύσεις, να κάνεις τι? Και το ότι έχει σχέση με τα έσημα που ανέφερε ο Καζάκος. Έχει δίκιο πολύ ο Καζάκος γιατί έχει πάρα πολύ δίκιο, αλλά έπεται. Αυτό το πράγμα των ρεσίμων έπεται. Είναι μετά από όποια συμφωνία κάνουμε για τα χρήματα που θα πάρουμε. Κάτσε να συμφωνήσουμε να πάρουμε ποια χρήματα θα πάρουμε και μετά να δούμε ποιοι δικαιούνται έστω, ποιοι θα χρησιμοποιήσουν, ποιοι θα αλλάξουν κατηγορία συνταξιοδότηση κτλ. Αλλά προηγείται να πάρουμε τα χρήματα ή να κάνουμε συμφωνία επί των χρημάτων. Επί των χρημάτων που έχει βγάλει τα υπογραμμένα δικαστήρια. Δεν μπορούμε να επιδείξουμε το κανάλι να κάνουμε συζητήσεις για τα ένσημα ενώ δεν έχουν καταλήξει αν θα συμφωνήσουμε και πόσα θα πάρουμε. Συνεχίζω λοιπόν, η άλλη πρόταση είναι να καταθέσουμε αγωγές για να ξαναυπολογιστούν οι αποζημιώσεις μας. Τα είπα όλα. Και διαταγές πληρωμών μας, έτσι.
Μέχρι σήμερα θεωρούμαστε στη δύναμη της εταιρείας. Έγινε μια δουλειά από μένα και από τον Αγιατρό. Θέλω να πω. Το εφετείο έβγαλε μια απόφαση που για μένα ο δικηγόρος δεν το διεκδίκησε καλά. Οπότε μέσα στο τι ζητάει το δικαστήριο δεν κάλυψε σωστά την αποζημίωση. Δεν κάλυψε, το ξέρεις πολύ καλά. Δεν είναι Μιχάλη κάλυψε. Δεν είναι δεν κάλυψε. Λάθος το λες. Ενημέρωσε τον κόσμο σωστά. Βγήκε έβγαλε απόφαση το δικαστήριο για να γίνει συμψηφισμός των χρημάτων αποζημιώσεων που δεν φτάνουν. Και εσύ κατηγορείς τον δικηγόρο ότι δεν τα έκανε καλά, ούτως ώστε να μην τα βγάζει το δικαστήριο. Αυτό είναι. Ενημέρωσε τον κόσμο να ξέρει. Άντε λέγε. Συγγνώμη. Τι διεκδικούμε για να σου δώσω πεθάνει. Ξέρουμε τι διεκδικούμε. Ό,τι ξέρω τόσο. Επάνω σε αυτό που είναι κομμάτι. Ολοκληρώσει ρε, άστο να ολοκληρώσει. Να δικάμε διακρίσεις και αν δεν συμφωνείς, ο Μιχάλης ο Κομμάτης είναι στην Ιταλία. Από την Ιταλία για το Εφτάνη. Δεν τα κάνει καλά δικηγόρος. Τις προτάσεις που έγινε μέσα τις βρήκαμε στο εργατικό κέντρο και τις διαβάσαμε. Η πρακτική, η συνδικαλιστική από ό,τι ήξερα εγώ, έτσι είναι απλό, λέει από τη στιγμή που ζητάμε 7 μήνες υπερημερίας, έτσι, λέμε ότι το εργοστάσιο για μας έκλεισε 1η Φεβρουαρίου, άρα λοιπόν τους 7 μήνες αυτούς τους προσθέτουμε στην αποζημίωση και βγάζουμε μια καινούργια αποζημίωση. Και έτσι, με βάση τον νόμο, καλύπτουμε την αποζημίωση την οποία αυτό δεν έγινε. Τεράστιο λάθος κάνει. Μισό λεπτό. Τεράστιο λάθος. Όταν έγινε η γενικά τελείωση. Όταν έγινε η γενική συνέλευση. Έτσι έκανα παρέμβαση στο Κασάρι και το είπα αυτό. Τώρα γιατί δεν έκανες Μιχάλη, τώρα γιατί δεν εμείς δεν ξέρουμε Ας ολοκληρώσει. Όταν πήγε η απόφαση στο εργατείο και άρχισα 2 φορές το μέσα στις προτάσεις που δεν το έκανε. Έτσι λοιπόν δεν έχει να κάνουμε, θα τελειώσει. Πόσο θα μιλήσει Λέω. Παρακαλώ, την αποζημίωση αφαίρεσε ουσιαστικά την αποζημίωση από τους 7 μήνες και χρωστάμε για τους 5 μήνες το υπόλοιπο. Τι θα γίνει? Το είπα συμπεραμένη συνέλευση στο κατάστημα και δεν θα το πούμε. Λοιπόν, συνεχίζω. Μπορεί να μην κάνει μια παράδοση. Έκανε ένα ερώτημα να πρέμψει ρε πει. Πώς δεν είναι κάτι καθόλου. Πώς δεν είναι. Εάν υπολογίσουμε τις αποζημιώσεις που θα παίρναμε τότε που έχει βγει το δικαστήριο, οι πιο πολλοί θα παίρνουν πολύ μικρές αποζημιώσεις. Με την αγωγή που θα καταθέσουμε τώρα θα πάρουμε αποζημιώσεις όλοι στο ανώτατο επίπεδο. Και αυτός που είχε 1 χρόνο και αυτός που είχε 28 χρόνια στην πουτιγία. Οι αποζημιώσεις βγαίνουν σε 28 χρόνια. Άρα κάποιος που δικαιούταν να πάρει 700 ευρώ, τώρα θα πάρει 28.000. Αυτή είναι η διαφορά. Την άλλη συγκέντρωση ότι θα είναι μόνο οι γυναίκες μας εδώ. Θα κάνει όχι. Αυτό που είπε ο Σωτήρης είναι πολύ καλύτερο εάν διεκδικούσαμε αυτό που λέει ο Μιχάλης και είχε δίκιο σε αυτή την παρατήρηση που είχε κάνει. Εγώ εκείνο που έχω να πω, καταρχήν υπάρχει μια άλλη πρόταση η οποία εντάξει λόγω του φόρτου εργασίας ξεχάστηκε, είναι ότι διεκδικούμε, γιατί υπάρχει η απόφαση, διεκδικούμε και την επόμενη πενταετία όσο αφορά για μισθούς
σαν πρόταση όμως, σαν πρόταση η οποία έχει αποφασιστεί και από εμάς. 2003-2007. Από εκεί και πέρα, όσο αφορά για τα ποσά που είπε ο Σωτήρης, κάπου εκεί μέσα είναι, έτσι τα υπολογίσαμε εμείς. Η εταιρεία έχει μια διαφορετική άποψη, συγκεκριμένα όσο αφορά για το ποσό, μιλάει γύρω στα 65 εκατομμύρια, εμείς μιλάμε στα 73, δεν είναι εκεί το ζήτημα, είναι πώς υπολογίζονται οι τόκοι, αυτό μπορεί να βρεθεί όταν έρθει εκείνη η ώρα. Λοιπόν, όσο αφορά για την ομάδα η οποία έχει γίνει λάθος, εδώ πρέπει να προσέξουμε το εξής, ότι επειδή κάποιος που θα πάρει θα χρεωθεί στην εφορία, εντάξει, και αν γίνει η ανταλλαγή, λίγο πολύ πρέπει αυτό το πράγμα να ρυθμιστεί. Να μην πληρώσει ο άνθρωπος και φαίνεται ότι πήρε κάποια χρήματα, τα δίνει σε κάποιον άλλον και πληρώσει την εφορία από πάνω. Είναι κάποια τεχνικά ζητήματα. Εγώ μαζί με τον Νίκο θα είμαστε σε καθημερινή βάση, γιατί αυτή η ιστορία θέλει πάρα πολύ δουλειά. Για να βγουν και οι αποζημιώσεις, ρωτήσαμε 500 άτομα και μάλιστα και χθες είχαμε μια συνάντηση με τον Καζάκο, γιατί είχαμε βάλει μέσα και την Ιντεραμέρικα, η οποία δεν πρέπει να μπει. Τα ποσά λίγο πολύ είναι συγκεκριμένα, 28 χρόνια για τον περισσότερο κόσμο, όσο αφορά αποζημιώσεις, γιατί πιάνεται από την ημέρα της πρόσθεσης μας. Λοιπόν, επίσης θέλω να πω και κάτι άλλο, για να μην το ξεχάσω. Την ώρα που μιλούσε ο Καζάκος με το τηλέφωνο. Γιατί ξεχάσαμε όλη τη μας. Όχι, μισό λεπτό. Είναι τόσα πολλά που τα ξεχάσαμε. Ναι, μισό λεπτό, όχι, είναι πολύ σημαντικό. Ναι, μισό λεπτό, να μην το ξεχάσω. Είναι σημαντικό, στη βάση με πήρε η Κατερίνα τηλέφωνο από το γραφείο του Καζάκου για να μου πει, γιατί για να γίνει το δικαστήριο στις 12 Φεβρουαρίου χρειάζεται να υπάρχουν εξουσιοδοτήσεις. Οπότε είμαστε αναγκασμένοι πάμε να περάσουμε από το γραφείο του συμβουλιογράφου, το οποίο βρίσκεται 12 του 15, είναι η γνωστή συμβουλιογράφος η Χαλκιά, όπου πρέπει να περάσουμε Τρίτη, Τετάρτη την επόμενη εβδομάδα, 5.30 με 7 το απόγευμα, Τρίτη ή Τετάρτη, 5.30 με 7 το απόγευμα, δεν υπάρχουν ομάδες πλέον, μπορεί ο καθένας να πηγαίνει, όπως επίσης και την 5η 27 Δεκεμβρίου, πάλι 5.30 με 7, όπως επίσης και την 5η μετά από την πρωτοχρονιά που πρέπει να είναι μάλλον 3 Γενάρη του 2013. Λοιπόν, επίσης θέλω να πω ότι υπάρχουν δικαστήρια, υπάρχουν συγκεκριμένοι συνάδελφοι οι οποίοι, αν θέλετε, είναι κάποια στέκια, πρέπει πάση θυσία να κατέβουμε στα δικαστήρια. Το ένα δικαστήριο είναι 29 Ιανουαρίου και το πιο σημαντικό είναι στις 12 Φεβρουαρίου, όπου εκεί δεν πρέπει να λείψει κανένας. Όσο αφορά και το ΙΚΑ, δώσαμε εντολή στο ΙΚΑ ότι να μην προχωρήσει σε καμία διαπραγμάτευση με την εταιρεία, γιατί εμείς έχουμε σκοπό να γίνει η διακοπή των διαπραγματεύσεων και μέσα από τη Γενική Συνέλευση. Εγώ, εάν πάρθει η απόφαση αυτή, θα ενημερώσω το ΙΚΑ ότι εμείς προχωράμε όπως έχουν βγει τα ποσά από τα δικαστήρια, με βάση εκείνα τα ποσά να βγουν και τα ένσημά μας. Λοιπόν, αυτά σαν ενημέρωση, κάποια στιγμή θέλω να πάρω το λόγο για να μιλήσω. Αν ξεκινήσουμε... Κύριε, πάνω σε αυτά που είπες. Σωτήρη, πάνω σε αυτά που Μισό λεπτό. Πριν ψηφίσουμε, επί των θεμάτων που καταθέτουμε για ψήφιση, έχει κάποιος να κάνει κάποια διευκρινιστική ερώτηση, ένας, παιδιά, ένας, μη συμφωνόμαστε έτσι, να κάνουμε, λοιπόν, να γράψω ονόματα. Λοιπόν, πάμε. Βασιλιάδης. Μητσόπουλος. Πετριτζίκης. Σαβίδης. Γουρλωμάτης. Τάκας. Υπάρχει άλλος να κάνει ερώτηση? Κυριακίδης. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Βασιλιάδης. Πρώτη ερώτηση στο πρώτο θέμα. Η αποζημίωση που είναι να πάρουμε είναι η εκδίκαση του δικαστηρίου, αυτά τα λίγα χρήματα που είχαν εκδικάσει στο πρώτο δικαστήριο για το 7 μήνο. Όχι, σε απάντησα. Διεκδικούμε μέχρι και σήμερα. Είναι σαν να εργαζόμαστε σήμερα. Λέω για το πρώτο σκέλος. Για το πρώτο σκέλος μιλάω και εγώ.
για το πρώτο σκέλος. Το εφτάμινο τελείωσε. Απλώς έγινε συμψηφισμός των χρημάτων υπερημερίας που μας έκανε για το εφτάμινο με τα όσα δικαιούμασταν ή πήραμε σαν, όχι δικαιούμασταν, όσα πήραμε σαν αποζημίωση. Αφαιρέθηκαν αυτά, οι αποζημιώσεις αφαιρέθηκαν. Και τώρα λέμε καταθέτουμε αγωγές καινούριες και ξαναζητάμε τις αποζημιώσεις. Γιατί στην ουσία τι έκανε το δικαστήριο, λέει εσύ ακόμα εργάζεσαι. Δεν μπορώ να σε δώσω αποζημίωση. Αυτό είναι το δικαστήριο. Και τώρα καταλήγουμε ξανά αγωγές και ξαναζητάμε αποζημιώσεις σαν να απολυθούμε, σαν να έχουμε απολυθεί χτες. Που σημαίνει αυτό ότι παίρνουμε το σύνολο της αποζημίωσης που δικαιούμαστε επί των ετών των οποίων δουλεύουμε. Πολύ παραπάνω. Ξανά. Το κατάλαβα. Το ίδιο θέμα. Τα χρήματα που θα καταβάλουμε αυτό το 2% σε περίπτωση. Το 2 το συγγνώμη πόσο. 2 μην τα δω. Λοιπόν, αυτό το ποσό, αν τυχόν δεν γίνει δεκτό από το δικαστήριο, επιστρέφονται τα χρήματα. Τι αποδεκτό. Δηλαδή, αν δεν κερδίσουμε και χάσουμε, τα χάνουμε. Τα χάνουμε. Λουτσόπουλος. Το δεύτερο σκέλος θα ρωτήσω. Ποιο. Τα χάνουμε. Εάν δεν κερδίσεις, τα χάνεις. Εάν κερδίσεις, παίρνεις αυτό που διεκδικήσεις είναι αυτά τα χρήματα. Όχι κάτσε, μην πετάγομαστε. Κάτσε. Όχι τα 2 δεκαετία, όχι για το εφτάμινο. Για την πενταετία, κάνουμε την πενταετία, κάνουμε και τα λεφτά όλα. Όχι, δεν μπορείς. Όσα φοράνε το εφτάμινο, τα 6 χρόνια παρά 2 μήνες, 5 χρόνια και 10 μήνες, εκεί, αν κάνουμε, αν θέλετε, διακατές πληρωμών, εκεί δεν τα κάνει τα χρήματά του. Στη βάση πια, όχι είναι αποφάση του δικαστηρίου. Εδώ μιλάμε τώρα για το ζήτημα της αποζημίωσης. Που ναι, δεν θεωρούμαστε στη δύναμη του εργοστασίου, αλλά δεν έχει βγει απόφαση από το δικαστήριο. Τα άλλα όλα, για διακατές πληρωμών, αν γίνουν, δεν κάνει το λεφτά του. Ναι, αυτό ήθελα, γιατί νόμιζα ότι το ρώτησε ο Μπάμπης. Πληρώνει κάποιος 4.000 για τα 200.000 που είπε ο Σωτήρης. Κάνουμε ή κάνουμε ένα μέρος την πενταετία άκρη. Η μόνη περίπτωση να χάσει να κάνει τόκι στην κουτιά, δεν χάνεις. Εάν κάνει τόκι στην κουτιά, δεν χάνεις. Εντάξει. Μόνο αν κάνει τόκι. Πετριδίκης. Σωτήρη, είπες προηγουμένως ότι αυτές οι καταστάσεις με πόσα λεπτά είναι να πάρει καθένας και πόσα διεκδικεί, ότι δεν πρέπει να γίνουν φεϊβολά. Αλλά πρακτικά πρέπει να ξέρουμε τι ποσά είναι για να υπολογίσουμε σε τι λεφτά θα καταλήξουμε. Εάν πάρει απόφαση η Γενική Συνέλευση αυτά, ρωτώ, εάν πάρει απόφαση αυτά τα χαρτιά, έτσι, και να ενημερωθεί ο καθένας με δικό του αντίγραφο, πολύ ευχαρίστως, πολύ ευχαρίστως, δεν είναι τίποτα κρυφό. Ναι, αυτό ακριβώς. Δεν είναι κουκουρωμένο, εντάξει. Αλλά υπάρχει, κάτσε ρε εσύ. Αφού μιλάω, Νίκο, επειδή υπάρχει ένα πρόβλημα, αν η διαφορά είναι 3-4-5 χιλιάρικα, πιθανόν να έρθει και να μου πείτε, μα μου είπες τόσα. Εντάξει, στο περίπου λέμε, εάν έχετε πάρει 10 χιλιάρικα, η τόκη είναι από 120 μέχρι 130. Δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή. Κώστα, αυτό σίγουρα δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έναν ένα. Εδώ μιλάμε ότι κάποια άτομα θυσιάζουν χρόνο για αυτές τις ιστορίες. Το δέχομαι. Υπάρχει δουλειά, πολλή δουλειά, παιδιά, εντάξει. Δεν βγαίνουν έτσι. Δεν βγαίνουν έτσι, εντάξει. Αλλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα να κρυφθεί τίποτα. Είπαμε έτσι. Εδώ πέρα θα είναι ξεκάθαρα και ανοιχτά όλα. Όποιος θέλει, ό,τι θέλει εδώ πέρα. Αυτή τη στιγμή είπαμε ναι να γίνουν, να δημοσιοποιηθούν, θα δημοσιοποιηθούν τελείως. Εντάξει. Σαββίδης. Και εγώ αυτό που έλεγε ο Νίκος, δηλαδή πρέπει να ξέρουμε τα ποσά. Σε κάλυψε, άμα σε κάλυψε τελείως. Για να δούμε πόσο χρειάζεται να βάλουμε. Το ίδιο πράγμα, ναι είπαμε. Λοιπόν, Γορλωμάτης. Έλα παιδιά, Γορλωμάτης. Εάν είχε βγει σωστά η αποζημίωση, θα μπορούσαμε όλοι αυτή τη στιγμή να διεκδικήσουμε το εξάμηνο. Που τώρα ούτε 100 άτομα δεν παίρνουν αποζημίωση. Ναι, βέβαια θα διεκδικήσουμε μετά. Άλλο τώρα, άλλο μετά. Θα μπορούσαμε το μετά να πιάσουμε από το εξάμηνο και μετά. Εδώ είναι η διαφορά. Και εδώ είναι η δικιά μου η άποψη. Έτσι τώρα όλοι μαζί θα μπορούσαμε να διεκδικήσουμε το εξάμηνο. Όχι θα μπορούσαμε. Τελείωσε η μηχανική απόφαση του δικαστή. Τι να κάνουμε τώρα, να πάμε πίσω. Α, έτσι, εντάξει. Αυτό να κάνουμε. Τάκας. Τελετή Πολάρες.
Τάκα. Εσύ να έχετε πετάγεις. Τάκα. Κάνετε τάκα. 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 Κοίτα, αυτό που είπε δεν είναι ωραίο. Συγγνώμη, αυτό που είπε δεν είναι ωραίο. Επειδή κάποιοι συνάδελφοι άλλοι πήγαν σε άλλο δρόμο και χάσανε, να μην μας χαροποιεί αυτό το πράγμα, έτσι. Σε παρακαλώ, ούτε δεν είναι το... Έλα ρε Τερεπή, ούτε είναι το... Ούτε να το επικαλούμαστε. Ούτε να το επικαλούμαστε. Τάκας. Τερεπή. Τάκας. Τσελέπη, ναι, διαδικασία υπάρχει. Τι πετάγεις. Παιδιά, κάνει ερώτηση. Να το ακούσουμε. Αν θέλετε, παρακαλώ. Λέει. Δεν ακούμε. 317 άτομα. Συγκεκριμένα μιλάμε. Αυτό είπαμε και μπορεί και πιστεύει. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι όλοι να κάνουμε. Και 5 μπορούν να κάνουν, και 10 μπορούν να κάνουν, και 20 μπορούν να κάνουν. Άλλος μπορεί, συγγνώμη, άλλος μπορεί να δώσει να πέσει το ποσό. Άλλος να αποζημιώσει, άλλος μπορεί και τα τρία. Παιδιά, είναι δικαστικά ένσημα. Τι να κάνουν διαπραγματεύσεις τους δικαστές, να μας πάρουν λιγότερα. Μην λέμε ότι να είναι. Άλλος, Κυριακίδης, έλα, άντε. Αυτός που θα πληρώσει και θα διεκδικήσει με διαταγή πληρωμών, έτσι, ενδεχομένως θα τα πάρει. Ο άλλος που δεν θα διεκδικήσει δεν θα τα πάρει. Θα περιμένει. Κάτε Τερεπή! Δεν υπάρχει τρόπος να τα πάρουμε τα λεφτά μας, πέρα να συμφωνήσουμε και γίνει διαπραγμάτευση και κάνουμε συμβασμό, δεν υπάρχει τρόπος αν δεν κάνουμε αγωγές, αν δεν κάνουμε διαταγή πληρωμών. Και στη διαταγή πληρωμών θα πληρώσουμε είτε τώρα, είτε μετά από 6 μήνες, είτε μετά από 12 χρόνια. Αυτό πρέπει να το γνωρίζουμε ότι δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Άλλος τώρα διευκολύνεται, άλλος δεν διευκολύνεται. Οι διαταγές πληρωμών θα γίνουν ατομικά από τον καθένα. Και 5 άτομα μπορεί να κάνουν διαταγή για τον εαυτό τους μόνο. Αφού δεν έχει άλλο πώς θα πληρώσει. Οπότε θα τα χαρίσουμε στην κούτια να τα χαρίσουμε. Λοιπόν, λίγο ενημερωτικά. Από ό,τι, παιδιά, λίγο για να... Λοιπόν, με διευκρινεί τον Νίκο, ο οποίος έχει βγάλει όλες τις καταστάσεις και έχει βγάλει όλη τη δουλειά, εντάξει. Λέει ότι δεν είναι αναγκαίο να κάνεις για όλο το ποσό που διεκδικείς διαταγή πληρωμής. Μπορεί να κάνει μόνο για το 7 μήνο. Ή μπορεί να κάνει μόνο για τους για τα 5 χρόνια τους 10 μήνες. Ή μπορεί να κάνεις για όλα και για τους στόχους. Άρα θα βγουν οι καταστάσεις για τον καθένα μας πόσα πρέπει να δώσει για το συγκεκριμένο, είτε 7 μήνο, είτε τόκι, είτε ξέρω κεφάλαιο, και εγώ που έχω κάποια χρήματα λέω δεν θα κάνω διαταγή πληρωμής με 7 μήνο μονάχα, αφού δικαιούμαι να πάρω. Ή ξέρω εγώ να είμαι για τα 5 χρόνια τους 10 μήνες. Θα υπάρξουν καταστάσεις ξεχωριστά. Εντάξει. Άλλη ερώτηση έχουμε. Πετρική μίλησε. Σε αυτό το θέμα θα σας πω. Άντε πάλι. Επειδή μπορεί να υπάρχει πρόβλημα. Εάν κάποιοι καταθέσουν για το 7 μήνο, κάποιοι καταθέσουν για τα 5 χρόνια και κάποιοι καταθέσουν για το άλλο, θεωρείται δεδικασμένο μετά... Όχι. Ο καθένας αυτός που διεκδικεί αυτό θα πάρει. Όλος που δεν διεκδικεί δεν υπάρχει να πάρει. Δεν έχει να πάρει. Δεν θεωρείται δεδικασμένο. Όχι είπα. Όχι. Η διαταγή πληρωμής είναι ατομική και αυτός θα πάρει λεφτά, θα πάρει επιταγή δίγραμμη και θα πάρει και πάρει προσωπικά ο ίδιος και κανένας άλλο. Τελείωσε. Παρακαλώ. Ελάτε ρε παιδιά, σας παρακαλώ. Κάνουμε λίγες ησυχίες παρακαλώ. Ναι. Αυτά θα ενημερωθείτε, είπαμε ο καθένας ξεχωριστά. Και τα αλλαγού, εάν αφαιρεθούν πόσο θα με μείνουν ή δεν θα με μείνουν, έτσι. Γι' αυτό λέω ότι αυτή
Αυτό το δικαστήριο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βέβαια ο Καζάκος Άρισμα λέει δεν έχει εκτίμηση η κουτία να κερδίσει, αλλά η κουτία τελική αυτά να αφαιρέσει τα λαχού και τη θέντα, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάλι ερώτηση υπάρχει. Εντάξει, να βάλω σε ψηφοφορία. Παρακαλώ Γιάννη. Σήμερα εντολή πληρωμής για 200.000. Παρακαλώ. Αν κάνουμε σήμερα εντολή πληρωμής για 200.000 και μεθαύριο ο Άριος Πάγος κάνει δεκτό το αίτημα της εταιρείας για τα αλαχού κερδιθέντα. Εγώ δεν θα δικαιούμαι τίποτα, θα τα πάρω πίσω τα λεφτά. Όχι. Δεν θα κάνεις εντολή πληρωμής. Αφού θα σε ενημερώσουμε ότι αν αφαιρεθούν τα δικά σου αλαχού και ρηθέντα, πόσα σε μένουνε. Τίποτα βέβαια. Και δεν σε συμφέρει. Δεν ξέρω ρε φίλε. Θα πιάσω τους καταλόγους, εντάξει. Συγκεκριμένα για σένα δεν ξέρω. Για άλλους δεν το ξέρω. Και απόψε είναι δικιά σου. Λοιπόν, παρακαλώ. Πρέπει να περιμένουμε δηλαδή. Αυτό είπε κάποιος έχει μόνο για το 7μηνο. Ναι. Κάνει εντολή πληρωμής για το 7μηνο και κατόπιν να σου παπούγει. Βεβαίως. Άρα δεν υπάρχει λόγος να γίνουμε μαζεμένα. Δεν υπάρχει κανένα λόγο να γίνουμε να πηγαίνουμε και 5 άτομα και 10 και 15. Λοιπόν, αυτά ήταν προς ενημέρωση. Εντάξει. Τώρα, πριν φτάσουμε στο σημείο να ψηφίσουμε αυτές τις προτάσεις που σας ανέφερα, θέλει κάποιον να τοποθετηθεί, να αναφερθεί σε διάφορα για το συγκεκριμένο θέμα όμως. Δεν πάμε πάλι πίσω να με το 1936 έγινε. Εκεί τελείωσε. Όπως είπαμε, τραβάει, γίνανε. Άλλοι τα πήγαν καλά, δεν βαριές, τώρα είμαστε στη βρύση για να πιούμε νερό. Εδώ πέρα πρέπει να πάμε ενωμένοι και στο δικαστήριο που θα γίνει στις 12 του Φλεβάρι να πάμε εκεί πέρα, όχι 2 λεωφορεία, να πάμε 4, να πάμε 5 λεωφορεία, να πάρουμε και τις γυναίκες μας και τα παιδιά μας εδώ, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό δικαστήριο, το τελευταίο δικαστήριο. Το τελευταίο, σας το τονίζω. Κερδίσαμε, τελείωσε. Εκεί πέρα να πηδάει η κουτιά, τα λεφτά θα τα πάρουμε. Θα τα πάρουμε. Τελείωσε. Με 5 και με 6.000 ευρώ, εκατομμύρια ευρώ και καθρεφτάκια δεν πρέπει να συμφωνήσουμε. Τελεία και παύλα. Η άποψή μου προσωπική είναι. Ποιος θέλει να μιλήσει. Πρέπει να πω κάτι εγώ. Να πω. Γιάννη. Παρακαλώ. Να πω κάτι εγώ. Να πεις. Μέχρι τώρα πολεμάγαμε με την αρκούδα. Επί 16 χρόνια μπαλώναμε μια αρκούδα. Ναι. Μας έπαλε κάτω η αρκούδα στο τέλος. Γιατί η αρκούδα ήταν η θυγατρική. Ναι. Στο τέλος θα μας χτυπήσει μια πτώχευση που λέει, θα πάμε τη μετρική, θα τα βάλουμε τον ελέφαντα εκεί. Τι θα κάνουμε. Κοιτάξτε παιδιά, να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Εκφράζω προσωπική άποψη και δεν δεσμεύω κανέναν. Εγώ προσωπικά δεν πάλεψα 17 χρόνια για να συμφωνήσω σε καθρεφτάκι υπό την απειλή του εκβιασμού ότι θα πτωχεύσει. Δεν θα πτωχεύσει. Για μένα. Δεν βάζω υπογραφή, αλλά έτσι πιστεύω. Γιατί, συγγνώμη, γιατί με το να πτωχεύσει η κουτιά Ελλάς θα χάσει πολλά περισσότερα από το να μας δώσει αυτά που εμείς διεκδικούμε. Γιατί η μετοχή της θα πάει στα βάραθρα. Εντάξει, αυτός ο εκβιασμός για μένα δεν υφίσταται. Και στο κάτω-κάτω ναι, αδερφέ. Θα παλέψω μέχρι τέλος. Γιατί όταν στο εργοστάσιο δώσαμε έναν όρκο όλοι μας. Μεταξύ μας, ότι θα τον διεκδικήσουμε μέχρι τελευταία. Εντάξει, υπό την απειλή επί του εκβιασμού θα πτωχεύσω, ξεχάστε το. Εάν βέβαια συμφωνήσει η Γενική Συνέλευση, όταν με συμφωνήσει και πει παιδιά, εγώ συμφωνώ να πάω 10.000 και να μην τελείωσε, μετά τη χαρά του. Εμένα η προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν φοβόμαστε, όπως δεν φοβηθήκαμε μέχρι τώρα, ούτε τώρα φοβόμαστε, διεκδικούμε και πρέπει να πάρουμε αυτά που εμείς θα κρίνουμε ότι είναι τα σωστά. Παιδιά, να μην κάνουμε ερωτήσεις. Παρακαλώ. Γιατί νομίζω ότι είναι σημαντική. Αν γίνει το δικαστήριο και μετά κάνουμε εμείς την εντολή πληρωμής και μας βγάλει έξω τα δεδουλευμένα, δεν θα κερδίσουμε κάποια χρήματα. Τα δεδουλευμένα. Δηλαδή, κατάλαβες τι εννοώ, Τα αλαχού κερδιθέντα πάλι. Τα αλαχού κερδιθέντα, ναι. Δεν βγάζει απόφαση ο Άρης Πάγος. Σε στέλνει στο εφετείο. Λέει ότι αυτή η απόφαση του εφετείου που έβγαλες δεν είναι σωστή. Έπρεπε να αφαιρέσει τα αλαχού κερδιθέντα. Και σε στέλνει το εφετείο ξανά για να πάρει απόφαση στο εφετείο να αφαιρέσει τα αλαχού κερδιθέντα. Εμείς σε εκείνη τη φάση δεν είναι προτιμότερο να κάνουμε... παιδιά, θα πάρουμε απόφαση, θα συζητήσουμε για το τι θα κάνουμε μετά από 2-3 μήνες. Ας πάμε βήμα-βήμα. Ποιος θέλει να μιλήσει? Στάνκος.
Θα μιλήσετε, Λοιπόν, παρακαλώ. Ναι, ακούω. Ναι. Το ένα το δύσκολο είναι η πληρωμή. Μπορούμε να βάλουμε τα δύο μαζί και πιο εύκολα και το ένα χωριστά. Καλά, γίνεται μετά. Δεν σε εκπληρώνω, μετά. Όσοι θέλουν, όσοι θέλουν. Λοιπόν, καταρχήν σηκωθείτε επάνω γιατί είχε φύγει ένας μεγάλος κόσμος και δεν καθίσαμε εδώ στο σπίτι του κύριου Κλάουδια του Ισηρόπουλου. Ποιος είναι? Ισηρόπουλο το Γιάννη. Τιμή και δόξα στους νεκρούς μας και για αυτούς. Λοιπόν, συνάδελφοι, καταρχήν το κλείσιμο του εργοστασίου είχε γίνει με εντολή της μητρικής εταιρείας και αυτό φάνηκε από τα πρακτικά τότε που υποστήριζε η εταιρεία ότι κλείνει το εργοστάσιο γιατί έχουν καταργηθεί οι δασμοί και γιατί έπεσε το πρώην σοσιαλιστικό μπλοκ και υπήρχε ένα εργοστάσιο στην Πολωνία. Άρα την κύρια ευθύνη μέσα από τα ίδια τα πρακτικά τη φέρνει η ίδια η μητρική εταιρεία, η οποία μιλάμε για κύκλο εργασιών πάνω από 20 δισεκατομμύρια και πρόσφατα το Γενάρη που είχε κλείσει μία συμφωνία με το Σωματείο στην Αμερική με 12.000 εργαζόμενους, είχε κερδίσει από αυτή την ιστορία 550 εκατομμύρια δολάρια και 4,5% είχε ανέβει η μετοχή της. Αυτά τα στοιχεία είναι στοιχεία τα οποία έχουν κυκλοφορήσει και μέσα στο PUB, είναι στοιχεία τα οποία έχουν ανέβει στο Facebook, είναι στοιχεία της ίδιας της εταιρείας. Άρα λεφτά υπάρχουν. Λοιπόν, όσο αφορά για τις διαπραγματεύσεις, γιατί αν θέλετε εγώ συμφώνησα για τις διαπραγματεύσεις και νομίζω ότι την ίδια άποψη έχουν και τα υπόλοιπα παιδιά. Το λέω αυτό στη βάση πια, ότι υπάρχουν πολλά τεχνικά προβλήματα, υπάρχουν προβλήματα με τις χήρες και αν αρχίζουν και δίνονται οι δύσμονες επιταγές, εκεί θα υπάρχει ένα πρόβλημα. Κάποια άτομα όπως ο Θανάσης Οικονόμου, ο οποίος ήταν σοβαρός μάρτυρας για την ιστορία μας, όπως και οι χήρες που είχαμε πάρει αποφάσεις μέσα από τη Γενική Συνέλευση, λίγο δύσκολα μπορούμε να μαζέψουν τον κόσμο και να πούμε να δώσουμε χρήματα για αυτή την ιστορία. Άρα, τεχνικά, έπρεπε να συμμετέχουμε στις διαπραγματεύσεις στη βάση πια ότι η μία περίπτωση είναι ότι εγώ προσωπικά είχα βάλει μια κόκκινη γραμμή κοντά στα λεφτά τα οποία διεκδικούμε, κάτι ανάλογο πιθανό να κάνουν και οι υπόλοιποι συνάδελφοι, δεν ξέρω τις απόψεις τους, μόνο και μόνο γιατί πιστεύω ότι μια ιστορία η οποία μπορεί να τραβήξει 2 και 3 χρόνια παραπάνω θα δημιουργούσε προβλήματα και ήθελα πάση στοιχεία οι συνάδελφοί μου οι οποίοι αγωνιστήκαν για αυτό το σωματείο, γιατί σήμερα θυμήθηκα πραγματικά και έγραψα τον Καρανέστορα που θυμάμαι το 1977. Ζει, θα σου πω τώρα. Λοιπόν, μπορεί να ζει ο άνθρωπος, πώς ζει όμως, εντάξει. Λοιπόν, το περιμένουμε τον Καρανέστορα συνάδελφοι. Και θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά όταν πηγαίναμε για περιφρούρηση και είχε χιονίσει, είχαμε πάει από την Εθνική και είχε σπάσει το μπαμπλίτς και κάναμε μισή ώρα. Αυτοί οι άλλοι που αγωνιστήκανε δεν θέλουν να έχουν μια καλή κηδεία και αυτή είναι η άποψή μου ότι ήθελαν μέσα από τις διαπραγματεύσεις να τα βρούμε, αλλά πάνω σε μια βάση να είμαστε κοντά για να τελειώσει αυτή η ιστορία η οποία μας τυράννησε. Εδώ εκείνο που θέλω να δώσω είναι συγχαρητήρια σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δεν σταματήσαν από την ώρα που έκλεισε το εργοστάσιο. Και το λέω αυτό για μια κλειστή ομάδα. Εντάξει. Μέσα σε αυτή την ομάδα είναι και ο Μιχάλης, παρότι έχουν μαλώσει πάρα πολλές φορές. Ήταν φοβερή η συμβολή του Μιχάλη. Και θα σας πω ένα χαρακτηριστικό, το οποίο δημιούργησε μεγάλο πρόβλημα στην εταιρεία. Δεν μου παίρνει τηλέφωνο ο Μιχάλης και μου λέει, σε ζητάνε λέει από ένα σταθμό, εγώ δεν μπορώ να μιλήσω αυτή τη στιγμή γιατί είχε μια δουλειά. Ξέρετε ποιος ήταν ο σταθμός? Το Αθηναϊκό Πρακτορείο και Μακεδονικό Πρακτορείο.
Έδωσα συνέντευξη και σήμερα όλες οι εφημερίδες λίγο πολύ γράφουν, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε όλο τον κόσμο, τα γεγονότα τα σημερινά που σπάνια μπορείς να συναντήσεις με την έννοια το να κάνεις μια τέτοια μεγάλη προπαγάνδα. Το έχουμε δηλώσει χαρακτηριστικά ότι σε περίπτωση που δεν πληρώσει η εταιρεία, δύο δρόμοι υπάρχουν. Ο ένας ο δρόμος ή να κηρύξουμε φαλημένο την ίδια την παγκόσμια κουτζία, εντάξει, ή να τα πάρουμε. Και επειδή δεν είναι τόσο χαζί, εγώ πιστεύω ότι θα έρθουν και θα μας τα δώσουν. Γιατί διαφορετικά, το λέω αυτό, γιατί διαφορετικά δεν είναι τόσο κορόιδα να χάσουν την παγκόσμια κουτζία, δεν είναι αν θέλετε τόσο κορόιδα αυτό το καιρό να μας έχουν σε καραντίνα για να μην μιλάμε. Αυτή η καραντίνα υπήρχε. Από χθες αρχίσαμε και βγάζαμε ανακοινώσεις. Ακόμα και αυτή η ανακοίνωση έχει τσούξει, να πω έτσι λαϊκά, τους έχει πειράξει. Λοιπόν, που σημαίνει ότι η προπαγάνδα μας, ότι σε περίπτωση που δεν πληρώσει, είναι σε τέτοιο σημείο που μπορεί να τη διαλύσει, μπορεί να την κάνει σκόνη. Γι' αυτό ανέφερα προηγουμένως και τα στοιχεία. Εγώ εκείνο που θέλω να στείλω από μέσα είναι ένα μήνυμα πανψηφί να ψηφίσουμε τις προτάσεις που κατεβάζουμε σαν διευρυμένο Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου, να συμμετέχουμε όλοι στις διαδικασίες του Σωματείου και αυτοί που δεν ήσανε, εντάξει, το λέω αυτό γιατί πρέπει να στείλει το μήνυμα, να προχωρήσουμε σε διαταγές πληρωμών, εντάξει, και να κατέβουμε και στα δικαστήρια που θα γίνουν στην Αθήνα. Ευχαριστώ πολύ, αυτά τα λίγα. Σωτήρη, ένα λεπτό λίγο να πω κάτι. Αφορά τον Κώστα και πάνω το blog της Κουτιά. Δεν κατάλαβα το τι αφορά. Το blog των απολυμών της Κουτιά. Το blog των απολυμών. Το Facebook. Το Facebook. Α, το Facebook. Κώστα, παίρνουμε 1 εκατομμύριο μηνύματα που δεν μας ενδιαφέρουν. Α, καλά. Δηλαδή, αυτό είναι εντάξει. Εγώ και εσύ στείλε μου ό,τι θέλεις. Στείλε μου ό,τι θέλεις. Εκεί πέρα μέσα, δηλαδή εντάξει. Μερικώς θα συμφωνήσω. Δεν με Μερικώς θα συμφωνήσω. Λοιπόν, καλό θα είναι σε αυτό το site που έχουμε βγάλει, σε αυτό το site που έχουμε βγάλει να μπαίνουν πράγματα που αφορούν τουλάχιστον εμάς. Γιατί ο καθένας άμα αρχίζει και βάζει μέσα αυτό. Λοιπόν, εντάξει. Υπάρχει ένα σοβαρό ζήτημα, γιατί εγώ αυτή τη στιγμή ακούς, υπάρχει πρόβλημα. Και το πρόβλημα που είναι και καθαρά πολιτικό. Δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή ο Γεωργάκης του Παπανδρέου να έχει πουλήσει ολόκληρη τη χώρα. Δεν είναι δυνατόν ο Σαμαράς να έχει χιλιάδες ψέματα. Δεν είναι δυνατόν ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ένας σοβαρός άνθρωπος, να λέει ότι δεν ξέρω τι υπογράφω. Δεν είναι δυνατόν το σύμβολο του Χριστόφιας να φέρει στο μνημόνιο. Εμείς δεν είμαστε εκείνοι που μπορούμε να πουληθούμε. Εμείς δεν θα κάνουμε τίποτα παρά τις αντικείμενα. Η Τουρκία. Έχουμε βγάλει ένα δελτίο τύπου, το οποίο όμως έχει σταλεί και στον Πρωθυπουργό και στον... Ναι, το έχουμε υπόψη μας, το έχουμε διαβάσει. Εντάξει, αφορά και τις αποφάσεις που θα πάρουμε. Λοιπόν, η πρόταση είναι συγκεκριμένη. Πρώτον, σταματάμε τις διαπραγματεύσεις. Δεύτερον, καταθέτουμε αγωγές καταψηφιστικού χαρακτήρα για τις αποζημιώσεις. Τι σημαίνει αυτό? Καταψηφιστικού χαρακτήρα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν θα κατευθούν οι αγωγές για τις κοινές αποζημιώσεις πρέπει να βάλουμε το 2% αυτών των χρημάτων που διεκδικούμε. Και τι σημαίνει αυτό? Μόλις θα βγει η απόφαση, κατευθείαν είναι υποχρεωμένο για να πληρώσει. Γι' αυτό πρέπει να έχει καταψηφιστικό χαρακτήρα η αγωγή που θα κάνουμε για τις αποζημιώσεις μας. Κατανοητό αυτό, έτσι. Τρίτο, να καταθέσουμε διαταγές πληρωμών όπως το διευκρινίσαμε. Θα υπάρχουν 3 κολόνες για τον καθένα μας. Θα είναι το 7 μήνο, τα 5 χρόνια και οι 10 μήνες και οι τόκοι. Όποιος έχει τη δυνατότητα, όσα χρήματα έχει, θα καταθέσει τη πληρωμή για αποζημίωση από ναι.
Λοιπόν, για εκείνο το κομμάτι, για εκείνο την κολόρα που τον αφορά. Και τέταρτον είναι να αποδεχθούμε όλοι τα όποια λάθη έχουν γίνει με την απόφαση του Άριου Πάγου για το 7μηνο για μία ομάδα, ότι αποδεχόμαστε να διορθωθούν από εμάς, ούτως ώστε αυτοί που δικαιούνται αυτοί να πάρουν και όχι αυτοί που δεν δικαιούνται. Ποιοι ψηφίζουν αυτή την πρόταση να σταλεί και προς την Υπουργεία και προς τον δικηγόρο μας? Χέρια. Κάτω τα χέρια. Ποιοι δεν θέλουν να στείλουμε αυτή την απόφαση? Ομόφωνα λοιπόν να αποφασίζουμε να στείλουμε και στον δικηγόρο μας αυτή την απόφαση και από εκεί πέρα να προσέξουμε και να προσπαθήσουμε, όσοι μπορούμε βέβαια έτσι, να βοηθήσουμε, γιατί δεν μόνο να πούμε στο πρέπει και να μιλάμε και να λέμε κοντρά λόγια. Αυτά τα πράγματα για να βγουν θέλουν δουλειά. Τότε λέμε δουλειά. Υπάρχουν, πιστεύω, αρκετοί συνταξιούχοι οι οποίοι δεν ξέρουν τι να κάνουν όλη μέρα. Αν έχουν 2-5 γνώσεις, έστω και να πάνε να πάρουν ένα χαρτί, να πάνε να βγάλουν 200 φωτοτυπίες, είναι βοήθεια. Συνοηθείτε με τον Κώστα Στάγκο και με τον Νίκο. Πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν και μπορούν να βοηθήσουν. Μην αφήνετε όλο το φόρτο εργασίας να πέσει σε 2-3-5 άτομα. Καλά βέβαια είναι να μπορούν να βοηθήσουν όλοι, εντάξει. Τώρα, εδώ πέρα επάνω, στον έκτο όροφο, στο έκτο γραφείο, έχουμε δικό μας γραφείο. Έχει παραχωρηθεί από το εργατικό κέντρο για να μπορούμε να συναντιόμαστε, να βρισκόμαστε κτλ. Από εβδομάδα, κάθε Τρίτη, όχι, κάθε μέρα θα υπάρχει ένα άτομο εδώ πέρα, ή ο Μιχάλης, πέστε μου. Δεν μας έχει δοθεί από το εργατικό κέντρο. Ναι ρε παιδί, δεν υπάρχει πρόβλημα. Είχα την εντύπωση ότι μας το είχε διαθέσει. Καλώς, τελείως. Υπάρχει λοιπόν ένα γραφείο. Μιλάω. Υπάρχει ένα γραφείο λοιπόν στον έκτο όροφο το γραφείο. Εκείνο που θα θέλω να πω είναι να κοιτάξουμε από το εργατικό κέντρο να μας παραχωρήσει ένα γραφείο. Και αυτό. Λοιπόν, όποιος θέλει, ό,τι θέλει κάθε μέρα θα υπάρχει ένα άτομο εδώ πέρα να έρθει να ρωτάει για τα χρήματα που δικαιούται, πώς δικαιούται. Οι ώρες θα είναι από τις 10 μέχρι τις 2 το μεσημέρι. Από τις 10 μέχρι τις 2 γράφτε. Δεν έχουν δει ακόμα τύποι. Όχι το θέλει. Ας είναι καθένας να πάρει το δικό του. Δεν χρειάζεται να ξέρω τι έχεις εσύ. Εντάξει, γιατί υπάρχουν μετά άλλα προβλήματα. Γιατί να πάρεις τόσο είναι παραγωγό. Ο καθένας θα ζητάει, το διευκρινίζω, το δικό του όνομα σε κάθε περίπτωση πόσα παίρνει, πόσα δεν παίρνει. Όχι γείτονα. Εντάξει. Προχωράμε. Και τα 4. Μην ξεχνάμε ότι πρέπει να πάμε να εξοδοτήσουμε μέσα από συμβολογράφο τον Κατζάκο να μας εκπροσωπήσει στις 12 Φεβρουαρίου για την ανέρεση που έκανε θέση Υπουργεία. Εάν δεν εξοδοτήσουμε, δεν μπορεί να μας εκπροσωπήσει. 15 ευρώ είναι το κάθε άτομο. Όπως κάνουμε και τις προηγούμενες φορές. Ξαναλέω, το 15, Τρίτη, Τετάρτη από τις 5.30 μέχρι τις 7. Δεύτερος όροφος. Χαλκιά. Και το τελευταίο, παιδιά, για να κλείσουμε. Εννοείται ότι πρέπει να έχουμε ταυτότητα. Η εξοδότηση γίνει με ταυτότητα, εντάξει. Όχι τίποτα, μόνο εξοδότηση. Μόνο ταυτότητα. Λοιπόν, και το τελευταίο. Από τώρα να προετοιμαζόμαστε για κάτω στην Αθήνα στις 12 Φεβρουαρίου. Μην νομίζουμε ότι είναι νωρίς. Θα προσπαθήσουμε να κλείσουμε λεωφορεία. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε και κάποιον να μας χορηγήσει κάποιο λεωφορείο που θα για εργατικό κέντρο ή ΓΕΣΕ ή οποιοδήποτε άλλο. Θα χτυπήσουμε πόρτες. Λοιπόν, δηλώστε συμμετοχή ποιοι θα πάμε, έτσι. Και έπεται ο χρόνος που θα δώσουμε το αντίτιμο αφού δούμε πόσα λεωφορεία θα κλείσουμε, πόσα άτομα είμαστε και διαδιαιρέσεις πόσα πέφτει το καθένα. Αλλά πρέπει να υπάρχει η δήλωση συμμετοχής. Τελειώσαμε. Ναι, το δικαστήριο είναι 12 Φεβρουάρι. Οι δηλώσεις συμμετοχής θα γίνονται από δυτικά στο Περαισίρι, από ανατολικά στο Τζιβάνι και στο κέντρο θα είμαστε εγώ και ο Νίκος στο γραφείο του Σωματείου.
Για συμβολιογράφο. Για συμβολιογράφο. Μην θέλετε. Για συμβολιογράφο. Από εβδομάδα Τρίτη και Τετάρτη από τις 5.30 μέχρι τις 7 το απόγευμα. Με τις ταυτότητες. 12.30 15 χαρτιά. Μετά υπάρχει 5η 27. Υπάρχει 5η 27 Δεκεμβρίου πάλι το ίδιο. 5.30 με 7. Και 3 Ιανουαρίου 5.30 με 7. Πάλι 5. Κάτω το φεύγος, τι λεφτά θα χρειαστεί. Για τις διαταγές πληρωμάτων μπορκάνων, μήπως που έχει πάρα πολύ δίκιο, αφού βγουν οι καταστάσεις, θα συνεχθούμε με τον δικηγόρο και να σας ενημερώσουμε ποια θα είναι η διαδικασία και πού θα κατατίθενται αυτές οι διαταγές πληρωμών. Άρα δώστε μας λίγο χρονικό διάστημα, μια-δυο εβδομάδες, για να βγάλουμε αυτές τις καταστάσεις όπως τις είπε ο Νίκος, ανακολώμε και ένα άτομο, να συνεχθούμε τον Καζάκο, πού θα πηγαίνουμε και πότε για να θέσουμε διαδικασίες πληρωμών. Τελειώσαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.